Ragazzi, eh? Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Είναι η εκπομπή Φολέγανδρος και Παραλίλου με τη Μαρίνα και τη Φωτεινή Καριστινέου. Καλησπέρα σας και από εμένα. Αυτό με το μικρόφωνο πρέπει να το λύσω εγώ. Απόψε έχουμε στην παρέα μας τον αγαπητό φίλο Νονό, μέντορά μας. Τον αγαπημένο φίλο πια. Δάσκαλό μας, Παναγιώτη Κωνσταντινίδη. Τον άνθρωπο ο οποίος μας ανακάλυψε. Βλέπετε, έχουν αντιστραφεί οι ρόλοι. Μας έχεις καλέσει εσύ, Παναγιώτη. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την υπομονή που δείξατε, γιατί υπάρχουν κάποιες οικογενειακές δυσκολίες και λίγο καθυστερημένα, αλλά δίνουμε το παρόν. Είναι η δεύτερη φορά που κάθομαι από αυτή τη θέση. Όχι, είμαστε ανάποδα τώρα. Αντιστρεμμένοι ρόλοι. Αλλά το καλό πράγμα αργεί να γίνει, οπότε... Είναι ωραία γυνά από αυτή την πλευρά. Είδες, τώρα... Οπότε θα έχεις άλλη άποψη τώρα πώς νιώθουν οι καλεσμένοι σου. Σε βάλαμε στο η θέση τους για να. Ναι, εδώ να πούμε ότι ο Παναγιώτης ο Κωνσταντινίδης, στον οποίο βέβαια απευθυνόμαστε στο δεύτερο ενικό πλέον φίλη συνεργάτης και όχι μόνο, είναι και ο Γενικός Γραμματέας της Ένωσης Συντακτών ηλεκτρονικού τύπου και σύγχρονων μέσων. Σωστά το λέω, Παναγιώτη. Πολύ σωστά. Τα... είμαστε και μέλη. Τώρα είσαστε και μέλη. Μέλη. Χαρά μας, ευχαριστούμε. Έτσι μεγάλωσε η οικογένεια του σωματείου μας. Να βγατήσει το σοϊ, δηλαδή. Νομίζω πως... να γίνουμε από τις μεγάλες οικογένειες. Εντάξει, τώρα θα ευλογήσουμε και τα γένια μας και θα πούμε ότι χαιρόμαστε για την υποδοχή την οποία μας έχετε κάνει και την αποδοχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα σχόλιά σας όσον αφορά στο δικό μου το άρθρο στην εφημερίδα του Καναλιού Προφήτης. Εγώ από πλευράς μου, από θέση του γραμματέας, σας πω για άλλη μια φορά καλώς ήρθατε στην οικογένειά μας. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρήκαμε. Και μας, χάρη σε εσάς, μεγαλώνει η οικογένεια, γιατί φτάνουμε και στις Κυκλάδες και στην ωραία Φωλέα. Να πιάσουμε λίγο θάλασσα. Ναι. Αιγαίο. Και για μας είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό το ότι... Να πω γιατί προσπάθησα να επικοινωνήσω πριν την εκπομπή, την προηγούμενη μέρα, δεν το ξέρεις. Okay. Προσπαθούσα να επικοινωνήσω με τη δήμαρχο της Φολεγάνδρου. Πάρα πολύ δύσκολο. Παρ' όλα αυτά... Δεν θα ώρες. Την καλησπέρα μας, την κυρία Φταλή. Θέλουμε να πούμε την καλησπέρα, τους πολλούς χαιρετισμούς. Ναι. Πάντα μου έχετε δημιουργήσει την αγωνία πώς μπορούμε να κάνουμε πιο γνωστή τη Φολέγανδρο και κάθε μέρα με τη Φωτεινή, περισσότερο τη Αλίσο Μαρίνα. Όχι, δεν για να κάνουμε γνωστή Φολέγανδρο που δεν έχει ιδιαίτερη ανάγκη να γίνει γνωστή, πλέον την ξέρει πολλοί κόσμος. Και όχι, όχι, όχι. Εδώ θα διαφωνήσω. Να συστήσουμε την άλλη Φολέγανδρο. Ναι. Διότι αυτή η Φολέγανδρος, έτσι όπως την ξέρουν οι πολλοί, μπορεί να είναι και ένα μέγεθος πεπερασμένο κάποια ναι. στιγμή. Δηλαδή μπορεί να έχει και. Και Φωτεινή μια μου και Μαρίνα, Μαρίνα και Φωτεινή. Πάντα ήδη μεγάλα ιδιογραφικά πρακτορία έντυπα και έντυπα αρχίζουν και γράφουν διθυράμβους για το νησί. Ναι. Αυτό σημαίνει κάτι. Κάτι σημαίνει κάτι, και εμείς, αλλά ελπίζουμε να το ακούσουν οι συμπατριώτες μας και να μην μείνουν στους διθυράμβους των ξένων εντύπων. Να κάνουν κάτι παραπάνω ήδη. Γιατί από το διθύραμβο προέκυψε και η τραγωδία, να το λέμε και αυτό. Έτσι, μην, ναι. Ναι, μην επαναπαυόμαστε. Ναι, έχει δουλειά και θέλει δουλειά. Εντάξει, κάτι έχουμε κάνει και εμείς, έχουμε βάλει το λιθαράκι μας και χάρη σε εσάς, γιατί είναι ένα κανάλι το οποίο έχει την εμβέλεια την οποία έχει, την αποδοχή την οποία έχει. Και όπως θα έλεγες, είναι Αθηνά και χειρακίνη. Πάντα. Έτσι, συμφωνώ, προσυπογράφω. Λοιπόν, ευχαριστούμε απόψη. Λοιπόν. Ναι, κύριε τώρα. Ένας δαιμόνιος Έλληνας του Πόντου.
Γιατί να το πούμε και αυτό, ότι οι Έλληνες του Πόντου, και να το τονίσουμε οι Έλληνες του Πόντου, και μην ξανακούσω αυτό το Πόντι, Ρωσοπόντι, ακόμα χειρότερα, έτσι. Εμείς προηγηθήκαμε σε αυτές τις περιοχές και αυτό. Ο Παρευξήνιος, μπράβο, εδώ επίτρεψε μου να πω ο Άρσενος που έγινε φιλόξενος. Δηλαδή εύξηνος πόντος. Κοιτάξτε τώρα, ορίστε, να, στη ζωντανή εκπομπή είναι όλα ανοιχτά, όλα εδώ. Και δεν είχαμε συνεννοηθεί. Ήθελα ακριβώς να πω ότι αυτό το δαιμόνιο, το ελληνικό, το δαιμόνιο έτσι όπως το όρισε ο Σωκράτης, αυτό, και ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης, αυτό το δαιμόνιο λοιπόν, το οποίο έφεραν οι Έλληνες του Πόντου, ως Έλληνες βέβαια, μέσα τους, έκανε τη Μαύρη Θάλασσα, τον άξενο πόντο, εύξηνο πόντο. Κοίτα να δεις, και ούτε καν το είχαμε συζητήσει. Ναι. Και είδατε, ναι. Παίρνω πάσα, ναι, η αργοναυτική εστραδία, ο μύθος του Φρίξου και της Ήλης, ο Προμηθέας Δεσμότης δεμένος στον Κάφκασο, η Ιθυγέννηση Ταυρίδα, ο Άφλος του Ηρακλής στο νησί της Αρητιάς, οι Αμαζόνες και πολλοί άλλοι ελληνικοί μύθοι επιβεβαιώνουν την ελληνική παρουσία στην περιοχή του Πόντου πριν από χιλιάδες χρόνια. Ναι. Γιατί δεν έγινε κάτι ξαφνικά και βρέθηκε. Έχει μία προϊστορία. Αυτό θέλουμε να δηλώσουμε αρχικά στο πρώτο κομμάτι της εκπομπής, για να φτάσουμε δυστυχώς στα φλιβερά γεγονότα 19. Του Μάη του 19. Ναι. Για τον ξεριζωμό. Και ξέρετε ότι είναι στην αρχή του μύθου. Εξολόθρευση. Ναι, γιατί ο μύθος δεν πρέπει να σε σκοτίζει, αλλά μέσα από το μύθο να φωτίζονται αυτές οι πτυχές, γιατί υπάρχει και ένα, γιατί υπάρχουν σπέρματα αλήθεια σε αυτό, ιστορίας, ιστορικότητας κτλ. Οπότε τα ανοιχνεύουμε αυτά. Βέβαια, πρέπει να προσεγγίζουμε. Μαρίνα Φωτεινή, ξετυλίγουμε το κουβάρι της ιστορίας. Η πρώτη ελληνική πόλη που δημιουργήθηκε από τους Ίωνες, Φωτεινή και το ξέρεις και δεδομένα της Μιλήτου, ήταν η Σινώπη. Σταδιακά άρχισαν να χτίζονται κι άλλες, όπως η Τραπεζούντα. Ναι, το κέντρο του Παρευξήνιου. Το λιμάνι ήταν η μοναδική ένωση της Δύσης με την Ανατολή με το δρόμο του Μεταξιού. Σύντομα η Τραπεζούντα μετατράπηκε σε ναυτιλιακό κέντρο και έγινε το κέντρο της αρχαιότητας της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η Αμισός είναι μετέπειτα η Δυθής πόλη ή αλλιώς Αμισούντα. Δεν έχουν μεγάλη υπόσταση, διότι ξέρεις, είναι η μετακινήση κοινής των πληθυσμών. Εξυπηρετούνταν αγιότητες, βλέπω. Αλλά όμως αυτές ήταν ακμάζουσες πόλεις, ήταν κοιτίδες του ελληνισμού, με ιδιαίτερο πολιτισμό και κουλτούρα. Εδώ επιτρέψτε μου να βάλω μια ανατελεία και να πω ότι η απόψινή εκπομπή, η αφιερωμένη στον Πόντο, από εμένα θα αφιερωθεί και σε ένα παιδί της καρδιάς μου, το οποίο θα εξεταστεί στην ιστορία τη Δευτέρα και το παρακολουθεί. Θα είναι ένα πάρα πολύ καλό φροντιστήριο, επαναληπτικό μάθημα. Ελπίζουμε να τον βοηθήσουμε. Να τον βοηθήσουμε. Όχι. Είναι, καταλαβαίνει τι λέω, με ακούει, μας ακούει, ξέρει ποια είναι και είναι πανέτοιμη. Καλή επιτυχία. Φυσικά. Γεωργία. Λοιπόν, να πω. Άρα από την αρχαιότητα φαίνεται είναι δηλωμένη η παρουσία των Ελλήνων στην παρευξήνια περιοχή. Δηλωμένη και εκδηλωμένη. Οπότε με αυτόν τον τρόπο επιβεβαιώνεται η προϋπάρχουσα κατάσταση, παρότι οι γείτονες σε εισαγωγικά φίλοι, σε εισαγωγικά Τούρκοι, χωρίς εισαγωγικά, άλλα διεκδικούν και άλλα λένε. Α, καλά. Η ελληνικότητα του Πόντου είναι αδιαπραγμάτευτη, όπως επίσης και το θέμα της γενοκτονίας. Αλλά αυτό είναι στο Βυζάντιο, μετά από την αρχαία Ελλάδα, στο Βυζάντιο ήταν, νομίζω, εκεί πέρα. Στο Βυζάντιο έχουμε. Θα μας πει ο Παναγιώτης, εσύ μην απευθύνεις σε μένα, στο περισμένο μας. Στο Βυζάντιο, μετά τη ρωμαϊκή περίοδο, ορισμένοι θεματάρχες του Πόντου προσπάθησαν να αυτονομηθούν με τον πιο γνωστό, τον Θεόδωρο Γαβρά. Που αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες οικογένειες οι Γαβράδες, η Κομνηνή αργότερα στην περίοδο του Βυζαντίου, οι οποίοι ο Αλέξος Κομνηνός είναι ο ιδιωτής της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας. Ξέρουμε μετά το. Ξέρουμε για τον κατακαιρματισμό μετά της. Πολύ αργότερα θα μιλήσουμε μετά από αιώνες για
Μετά την περίοδο του 1821 πάω, κάνω δεν πειράζει, ένα προς πίσω, ναι. Μπορούμε να κάνουμε, φίλες και φίλοι, η μελέτη της ιστορίας περιέχει και, και αναδρομές, αναχρονίες, μπορούμε να κάνουμε. Μεγάλη επίσης οικογένεια ήταν η οικογένεια αργότερα των Υψηλάντιδων. Έχουν καταγωγή από τον Πόντο, έτσι, ναι. Ναι. Και βλέπουμε ότι υπάρχει μια συνέχεια, φτάνοντας μέχρι και το σήμερα και θα φτάσουμε αργότερα να πούμε και το σήμερα. Είναι και αδιάλειπτη παρουσία. Η Κομνηνή είναι και για να ξανάρθω την περίοδο των Κομνηνών. Περιορίστηκαν στην Αυτοκρατορία του Πόντου, μια μεγάλη ελληνική μεσαιωνική αυτοκρατορία και έβαλαν στόχο την ισχυροποίηση του δικού του κράτους. Κρατικό σύμβολο έγινε μονοκέφαλος. Ναι. Αετός σε αντιδιαστολή του δικέφαλου του Κωνσταντινούπολης. Α, γιατί θέλουν να ιδρύσουν το δικό του κράτο, οπότε βάλουν μονοκέφαλο τον έτο και φιλικέφαλο. Επειδή είχαμε την άλλωση από του σταυροφόρου και μετά έχουμε τον κατακαιρματισμό της αυτοκρατορίας, τα μικρότερα αυτά κρατήδια, το πούμε έτσι, η βασίλεια αυτοκρατορία. Έχουμε τις τραπεζούντες λοιπόν, οπότε ναι, και ως συνέχεια, ξέρεις, δηλαδή μονοκέφαλος, ναι, αετός, αλλά, ναι, αλλά μονοκέφαλος. Και η συνέχεια, αλλά και η διαφοροποίηση για να μην... Ναι, από την ναι, ότι, κεντρική... Γιατί εκεί πια ήταν οι άλλοι. Για να δείτε πώς και απευθύνοντας εδώ στη φωνή, τα ποινήμα όπως και όπου είναι διορθώνεις με συμπληρώνεις, η ιστορία είναι αδιαίρετη. Φυσικά, το μέσα στην ιστορία το έχουμε πει ότι δεν υπάρχουν, δεν χωρούν, μόνο για λόγους έρευνας. Θα διαβάσω δύο φράσεις. Τελικά, το 1453 η Κωνσταντινούπολη αλώθηκε από το Μωάμεθ τον Β, η αυτοκρατορία της Τραπεζούντας έμεινε αλόβητη. Για ακόμη 8 χρόνια, το 1461 ο αυτοκράτος Βαδίδ την παρέδωσε χωρίς μάχη στους Τούρκους, αν και ο λαός ήταν έτοιμος να την υπερασπιστεί. Επικεφαλής πολιτικής τραπεζούντας και στρατηγός του Μωάμεθ ήταν ο Μουράτ. Ο Μουράτ καταγόταν από εξωμότες Έλληνες. Ήταν πρωτοτσάβλος του Γεωργίου Αμουρούτζη, του πρωθυπουργού του Βαδίδ Κομνηνού και ουσιαστικά ο Ιθήνονος. Ο Αμουρούτζης ήταν μια σπουδαία προσωπικότητα του ελληνικού διαφωτισμού, αλλά πίστευε στην άνευ μάχης παράδοση της αυτοκρατορίας τραπεζούντας στους Οθωμανούς, πείθοντας και τον ίδιο Δαβίδ Κομνηνό. Όμως με μια μεθόρευση, κάποιες επιστολές που ανακλήθηκαν ο Σουλτάνος θεώρησε ότι διακυβεύεται η αυτοκρατορία, γι' αυτό κατηγόρησε τον Δαβίδ και τον δολοφόνησε μαζί με τα παιδιά του. Τραγική φιγούρα η γυναίκα του, η οποία το βράδυ τα έγραψε έξω από τα τείχη. Με αυτόν τον δραματικό τρόπο κλείνει ο κύκλος της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας. Για πολλούς ιστορικούς η στάση της Εκκλησίας ήταν αδιαφεσβήτητη. Από την οικογένεια των Κομνηνών επέζησε μόνο ένας, ο Νικηφόρος, έχει σημασία αυτό που θα αναφέρω, ο οποίος βρήκε καταθήκη στον ελλαδικό χώρο, κατέφυγε στη Μάνη. Ναι. Συγγνώμη, μια φράση ακόμη και θέλω να συμπληρώσω. Όπως οι τοπικές ελίτ, οι δημογέροντες της περιοχής, τον αποδέχτηκαν με πολύ σεβασμό και τον ένταξε στους επιφανείς της περιοχής. Ο Νικηφόρος έγινε γενάρχης του κλάβου των Κομνηνών που έβρεβε στην Πελοπόννησο. Το αναφέρω αυτό και θέλω μετά να με συμπληρώσεις, γιατί χρόνια αργότερα ψάχνουμε να βρούμε γεμονικά δέντρα που τα ανακαλύπτουμε στην Πελοπόννησο. Λέγανε τι σχέση έχει στην Πελοπόννησο. Ο Κομνηνός. Ναι, μπορέσουμε ναι, κάπως... ναι. Και, και άλλα θύλα... πώς έρχονται, πώς βρέθηκε. Πώς βρεθήκαν. Αυτά τα ονόματα από το πόδι. Θα αναφέρουμε αργότερα και για τα γεωργικά δέντρα που είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ, γιατί και σήμερα θα φτάσουμε και... Τα οποία είναι μια... έχουν φοβερή δουλειά, δηλαδή για να ασχοληθείς και να τα βρεις είναι... Θα πούμε και κάποια tips, πώς, αν κάποιος ενδιαφέρει, πώς μπορεί με την τεχνολογία να βοηθηθεί. Ωραία, θα τα πούμε αυτά, γιατί η αλήθεια είναι ότι ο δικός μας πατέρας είχε κάνει μια δουλειά πάνω σε αυτό, αλλά είπαμε, στη φωλέρα μας θα πάνω μελιά. Υπάρχουν κάποιοι αρκετοί ερευνητές, μάλιστα μιλώντας με κάποιον από αυτούς, γιατί έψαχνε και το δικό μου γεωλογικό δέντρο, θα πούμε αργότερα. Κάτι όταν συστηθήκαμε εδώ πέρα.
Λέει, μας αποκαλούν παλαιοντολόγους. Παλαιοντολόγους. Ναι, ναι, ναι. Το, το δεινοσαυράκι που έχουν πάρει κανένα πέντε. Ναι, ναι. Ναι, καταλαβαίνω γιατί. Και είναι ένα ωραίο οικογενειακό, αν θέλετε, παιχνίδι, το οποίο εγώ το ξεκίνησα την περίοδο της πανδημίας. Πρόσφατα. Και κάνω μια γρήγορη παρένθεση. Το αποτέλεσμα είναι ότι έφτασα τα 500 μέλη σε 8 χώρες. Το ΣΟΗ, να το πούμε έτσι, το γενεαλογικό δέντρο εκτείνεται σε 8 χώρες. Χάρη σε μια θεία που είχε την πρώτη μαγιά, ας το πω, και τα πρώτα στοιχεία. Και από εκεί πιάστηκε. Αλλά τώρα κάνουμε μια γρήγορη παρένθεση για να ξανάρθουμε σε αυτό που συζητάγαμε. Ότι ο καθένας μπορεί να ξεκινήσει έστω από τον παππού και την γιαγιά, κυρίως από τον παππού, και να έρθει μέχρι το σήμερα. Αν ξέρουμε ακόμη και λίγο πιο πίσω, δηλαδή και τον προπάπου, ακόμη περισσότερο. Γιατί όταν αυτό αρχίσει και καταγράφεται, έστω και με ονόματα, από πάνω προς τα κάτω, αρχίζει και ανοίγει. Το έχουμε κάνει. Αυτό πρόσφατα βρήκα σε κάποια έγγραφα του μπαμπά μας, το γενεαλογικό δέντρο από την πλευρά του πατέρα. Ναι, και αυτή τη δουλειά δεν το έχει ο αείμνηστος Γεώργιος Καριστινέος, λοιπόν, είμαστε... του οποίου κάποια στιγμή περιμένω να μάθω περισσότερα. Θα μάθεις, γιατί θα κάνουμε και αφιέρωμα και περιμένουμε και ο τόπος μας, ο τόπος του, η φωλήγανδρος του, γιατί την λάβε, να τον τιμήσει και όπως του αρμόζει, και όχι μόνο τον πατέρα μας, γιατί φεύγουμε από και όπως τότε. Σωστά είχατε πει και σε επιφανείς. Πάρα πολλούς. Και περιμένω να ακούσω ονόματα των δικών μας ανθρώπων, των παιδιών του νησιού μας, να δίνονται σε δρόμους, σε πλατείες. Το περιμένουμε και περιμένουμε. Κάποια στιγμή είχαμε συζητήσει με τη Δήμαρχο, περιμένω να τώρα μου δίνετε μια ωραία πάσα γιατί... Μπορεί να συναχωρούμε το φίλο μας τον Μιχάλη τον Πετρόπουλο, αλλά... προηγούνται οι ντόπιοι από τους. Να πω κάτι, ξαναλέω και δεν θέλω να υπερ... Συγγνώμη, βέβαια, πες, γιατί επειδή παρακολουθούσε εκπομπές σαν ελπός. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και όλους όσοι παρακολουθούν, γιατί είναι και πολλοί και πάλι θέλω να ευχαριστήσω. Θα το πούμε και στο τέλος αυτό. Δύο πραγματάκια. Πρώτον, θα μπορούσαν να γίνουν βραβεία αριστείας με το όνομα ενός ή περισσότερων επιφανών και να γίνει θεσμός. Και δεύτερο... Αυτό ας μην το πούμε εδώ στον αέρα. Μην τα λες αυτά. Μην παλανίγεις τα χαρτιά. Εγώ δεν έχω μιλήσει μαζί σας. Ναι, αλλά παλανίγεις τα χαρτιά. Ναι, αλλά όχι στον αέρα αυτά, γιατί αυτά θα τα κάνουμε εμείς. Ακούγοντας τις εκπομπές σας, μου δίνει τώρα σπάσεις. Ωραία, σε εμάς όμως. Γιατί ξέρεις, επειδή μας ακούνε και πολύ. Ναι, ναι, αλλά ούτως ή άλλως αυτά έχουν ομολογηθεί από εμάς και δεν θα μπορούσαν να το κάνουν. Και ένα βιβλίο αφιερωματικό. Αυτό. Θα το αναλάβω εγώ και το έχουμε ξεκινήσει. Θα κλείσω μικρόφωνο, ξαναλέω. Θα ρίξω μαύρο. Περίμενε όμως. Δεν μπορεί να το κάνει και κανένας άλλος. Γιατί πολύ απλά είναι ιστορικό. Καταλαβαίνεις. Έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Δηλαδή και φωτογραφικό υλικό. Ναι, πλούσιο ο πατέρας μας. Απίστευτο. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε όλοι είναι να προβάλλουμε καλύτερα από πλευράς προβολής, επικοινωνίας και διαφήμισης τον τόπο σας. Κλείνει την παρένθεση. Ναι, ναι, αυτό το κάνουμε και το κάνουμε κατά κόρο νομίζω. Το κάνουμε. Ναι, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ό,τι μπορούμε. Και περισσότερα από όσο μπορούμε. Να συνεχίσω ακόμη μία φράση αυτό που λέγαμε πριν. Με αφορμή τον Νικηφόρο που ήταν γεννάρη στο κλάδο των Κομπλινών. Και μετά να πω κάτι. Συγγνώμη, διακόπτω γιατί είπε κάτι για τον Μιχάλη τον Πετρόπουλο. Ξαναλέω, α κάνω την κουβέντα. Ο άνθρωπο αυτό δεν γνωρίζει. Και δεν ενημερώθηκε. Δεν ήξερε τι είχε και τι δεν είχε φωλέγανδρο. Μα ανέπτυξε το σκεπτικό του. Του είπαμε και εμείς κάποια πράγματα. Ο Μανώλης ο Γλέζος είναι μια πάρα πολύ σπουδαία προσωπικότητα, αλλά η Φωλέγανδρος έχει πολλούς δικούς της να τιμήσει, τον οποίον η προσφορά ήταν ακόμα μεγαλύτερη από εκείνη του Μανώλη του Γλέζου για τον τόπο. Εγώ θα σταθώ ότι κάθε τόπος έχει τους δικούς του. Συμφωνώ μαζί σου απόλυτα. Ας δούμε λίγο, δεν είμαστε τοπικιστές. Αυτό είναι μια ωραία πάση γιατί στην πορεία θα το δούμε. Στην εξιστόρηση των γεγονότων. Ωραία. Που πιστοποιεί αυτό που λέμε τώρα. Να ορίστε, είδες και δεν έχουμε συνηθεί τίποτα. Είναι όλα ζωντανά μπροστά σας. Ό,τι βλέπετε γίνεται τώρα. Που φτιάχνονται μπροστά σας ένα τέτοιο πράγμα. Ναι. Να συνεχίσω μια φράση. Ναι. Ένας εγγονός του Νικηφόρου,
από τον κλάβο των Κομινών, ο Στέφανος έδωσε το όνομά του στη μεγάλη οικογένεια Στεφανόπουλων. Α, ναι, το πουλί του Στέφανο. Τη Πελοποννήσου. Το έτσι, η οποία επιβιώνει μέχρι και σήμερα στην περιοχή. Για να δείτε. Λέγανε, λέει, εγώ είμαι λέει, από την οικογένεια του Στεφανόπουλου. Ναι, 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 αλλά είσαι. Κρατάς τον Στέφανο Κομινό. Από τους Κομνηνούς. Το Στέφανο Κομινό και το παιδί του. Τώρα σε αυτό να άλλη παρήφαση. Οι Μποδοσάκηδες, ο οποίος Μποντός είναι ο πρόδρομος έτσι στην Καπαδογία για αυτά. Είδες και λέει Μποδοσάκη και έψαχνα να βρουν αν έχει ρίζα στην Κρήτη και όχι. Και είναι yeah, από εκεί. Ναι, για συνέχιση Παναγιώτη γιατί. Οι διώξεις των χριστιανών και οι κρυπτοχριστιανοί, η πτώση της αυτοκρατορίας τραπεζούντας οδήγησε σε αυθαιρεσίες. Οι διώξεις, οι βίες, οι ισλαμισμοί των χριστιανών εντάθηκαν. Η Ρωμανική διοίκηση έδωσε προνόμια ανάλογα με την περιοχή σε τοπικούς αξιωματούχους. Αυτοί έχοντας μεγάλο βαθμό αυτονομίας προέβησαν σε νέες διώξεις και στο μεγαλύτερο κύμα της Ισλαμισμού. Πολλοί πόντοι Έλληνες, για να το λέμε ακριβώς, για να σώσουν τη ζωή τους ή για οικονομικούς λόγους εξισλαμίστηκαν, αλλά μόνο φαινομενικά. Ναι, ήταν και προχριστιανοί σε μεγάλο βαθμό. Οι προχριστιανοί ήταν χριστιανοί στα σπίτια τους, πίστευαν στο Θεό, έκαναν τα μυστήρια και στα υπόγεια, αλλά έξω εμφανίζονταν ως μουσουλμάνοι. Έτσι, σε πολλές περιοχές. Θα ζητήσουμε ένα μεγάλο συγγνώμη γιατί θα κάνουμε ίσως ένα μικρό άλμα. Mm-hmm. Θα πω ότι το χάτι του Χουμαγιού στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα η Οθωμανική Αυτοκρατορία πέρασε μια περίοδο μεγάλων μεταρρυθμίσεων. Ναι, είναι για τα παιδιά που. Τανζιμάτ, παιδιά. Συνεχίζουμε. Και θέλω λίγο να αναφέρεις πάνω σε αυτό. Ναι. Και για να βοηθήσουμε και αυτούς που μας ακούνε. Ναι. Μόλις θα τα πεις, αυτά που τα οποία θέλεις, θα πούμε έτσι μια-δυο κουβέντες. Το χάτι Χαμβίνα εξασφάλισε ισότητα μεταξύ όλων των υπηκών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ήταν η περίοδος Τανζιμάτ, της αναδιοργάνωσης του κράτους, όπου τεχνοκράτες επηρεασμένοι και από τη Δύση προσπάθησαν να ανασυντάξουν την αυτοκρατορία. Πολλοί κρυπτοξενοί πίστεψαν ότι οι διώξεις σταμάτησαν οριστικά και ζήτησαν να αναγνωριστούν ξανά ως χριστιανοί. Με τις ελευθερίες που δόθηκαν αυτή την περίοδο, οι Έλληνες ανάπτυξαν μεγάλη πρόοδο στην παιδεία, στον πολιτισμό και τέλος κρατούσαν την οικονομία όλη στα χέρια τους. Αυτό δεν άρεσε σε πολλούς μουσουλμάνους. Η οικογένεια των Ελλήνων του Πόντου στις αρχές του 20ου αιώνα βλέπουμε ότι έχει μεγάλη ανάπτυξη. Η άμφιση του ελληνισμού, παρά τη σκληρότητα των αρχόντων, οι κάτοικοι των περισσότερων περιοχών κατάφεραν να συνεπάρξουν ειρηνικά. Κάθε γειτονιά, είτε αρμένικη, είτε τουρκική, είτε ελληνική, είχε τα δικά της ήθη και έθνο και στο δικό της τρόπο ζωής. Να πούμε τώρα εδώ πέρα κάτι. Δεν μπήκαμε στην περίοδο Τανζιμάτ έτσι από την καλή θέληση των γειτόνων μας. Όχι, ασκήθηκαν πιέσεις από τις μεγάλες δυνάμεις, έτσι. Γιατί ο μεγάλος ασθενής του Βοσπόρου είχε θέματα και οπότε αν ήθελε να τους να έχει τέλος πάντων να προσεγγίσει προς τη Δύση, έθεσε και η Δύση τους όρους της. Εντάξει, μετά από αρκετά χρόνια θα πάμε βέβαια στην Κεμαλική Τουρκία με το κίνημα των Νεότουρκων, αλλά το 1908, αλλά αυτό θα το αφήνω μετά. Ωστόσο, δεν πρέπει να γνωρίσουμε ότι στρώθηκε ένα χαλί, δόθηκαν ευκαιρίες και στους Έλληνες του Πόντου και γενικότερα στους μη Οθωμανούς υπηκόους της αυτοκρατορίας να έχουν ένα ευρύτερο πλαίσιο και περιθώρια δράσεως. Να τα πούμε και αυτά γιατί εντάξει. Όχι βέβαια, γιατί η αλήθεια είναι ότι πολλά από αυτά ήταν και προσχηματικά, φαινομενικά, με αυτά τα σουλτανικά φλιμάνια τέλος πάντων, αλλά έστω και έτσι, πώς το λένε από τα ολότελα, συγγνώμη. Επίσης, να πάμε λίγο πίσω και να θυμίσουμε ότι το 1830 ιδρύει το σύγχρονο ελληνικό κράτος, μετά τα 400 χρόνια σκλαβιάς. Για τις περισσότερες περιοχές. Μικρότερη έκταση από τη σημερινή, οι Έλληνες διεκδίκησαν εδάφη στα οποία ζούσε σημαντικός αριθμός Ελλήνων. Γραμμή αμβρακικού παγασιτικού. Οι Έλληνες του Πόντου ζούσαν μακριά από τα εδάφη του νέου ελληνικού κράτους, είχαν λίγες διασυνδέσεις με αυτό και επομένως δεν υπήρχε ισχυρή επιδίωξη υπέρ της προστάτευσής τους στην Ελλάδα. Πολύ μακριά. Εκείνη δηλαδή, την εποχή οι Έλληνες του Πόντου μετανάστευσαν στα παραπλήσια Ορθόδοξα κράτη, τη Ρωσική Αυτοκρατορία και τη Γεωργία. Και τη Γεωργία, ναι.
Το 1904 ιδρύθηκε μια μυστική εταιρεία, ποντιακή εταιρεία στην πόλη της Μερζιφούντας. Mm-hmm. Στόχος ήταν η δημιουργία ανεξάρτητης ποντιακής δημοκρατίας. Το κίνημα έλαβε σημαντική λαϊκή υποστήριξη στις δεκαετίες του 10 και του 20. 20 ναι. Δεν δοκίμησε όμως, παρόλο που έγινε προσπάθειες φοβερές. Εδώ ας κάνω μια προσωπική παρένθεση. Ναι. Και υπάρχουν συμπατριώτες μου που ισχυρίζονται ότι προέρχομαι από τον κλόνο του Κωνσταντίνου, ο Κωνσταντινίδη, ο οποίος πρωτοστάτησε σε αυτά. Πρωτοστάτησε και ξεκίνησε στη Μασσαλία. Έτσι, εκεί, γιατί εκεί δραστηριοποιούνταν και εμπορικά, γιατί έμπορος ήταν και με υπάσμα, ναι. Το οποίο προσπαθώ να ανακαλύψω. Ακόμη δεν το έχει φτάσει, είναι άλλο. Ναι, εννοείς, προσπαθείς να φτάσεις στη ρίζα αυτή, έτσι, ναι, ναι. Ναι, έχουμε κάνει. Ωραία, μπορώ να βοηθήσω, αν μπορώ, μπορώ νομίζω. Θα φτάσουμε, και ναι. Θα το κάνουμε. Απλώς εδώ θα αναφέρω ότι ήμουν τυχερός σαν προτάρης ερευνητής. αναζητώντας στοιχεία καταρχήν από την ίδια την οικογένειά μου. Αλλά να δείτε ότι δεν πάει και πολύ πίσω όμως. Είναι ένα σήμα που νομίζω ότι ίσως δεν ναι, το ξέρω πολλά. Το λέω σαν παράδειγμα με ποια έννοια. Και, και προς εσάς πολύ, αλλά και στους φίλους της εκπομπής. Όσοι θέλουν, όσοι θέλουν να ασχοληθούν. Ξεκινάς μετά δίπλα από το σπίτι σου, mm-hmm, ποιος έμενε, έτσι, ποιος έτσι είχες φίλους, ναι, ναι, ποιος έτσι είχε φίλοι οι συγγενείς σου. Mm-hmm. Αν έχουν, να σας πω μια ιστορία, αν έχουν, έχει τύχει συγγενείς να έχουν την ίδια φωτογραφία σε τρεις διαφορετικές περιοχές, mm-hmm, σε Ελλάδα, Αμερική και Ευρώπη. Mm-hmm. Να έχουμε κάνει μέσω διαδικτύου μια συνάντηση και να λέμε τελικά αυτό ήταν ο φίλος του Σάββας. Το έχεις κάνει εσύ αυτό. Ναι. Γι' αυτό. Προσωπική του, δική του έτσι, καταθέτει του. Ναι, ναι, ναι. Και τελικά μπορεί να δημιουργηθεί ένα πολύ ωραίο οικογενειακό άλμπουμ. Αυτό τώρα τελευταία το βλέπω στο Facebook. Υπάρχει μέσα στο Facebook μια ομάδα που έχει βάλει φωτογραφίες φολεγάντων. Α, ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι. Κύριες, βάζουν φωτογραφίες. Ναι, ναι, το, ναι. Πάλι του 60, του 50, του 70 και λένε ποιος αναγνώριζε ποιον, ξέρεις. Άρα, αυτό είναι του κυρίου Αγγελίδη. Δεν, δεν είμαι σίγουρη. Μπορεί. Μπράβο, όποιο το ξεκίνησε. Και ας πούμε, βλέπουν, είναι μια φωτογραφία του 65 και λέει ποιος μπορεί να αναγνωρίσει κάποιον από αυτούς. Και γράφουν από κάτω. Τάδε είναι ο Παναγιώτης Κωνσταντίνης. Και κάπως έτσι βρήκα μια στοιχεία για την οικογένειά μου. Γιατί όταν ήρθαν στην Ελλάδα, εγκαταστάθηκαν στην περιοχή της Αθήνας, στο Παγκράτη. Στο Παγκράτη, και από μία συζήτηση, μία λεζάντα που έβαλε κάποιος, έγραψα και εγώ ότι ο παππούς μου, συγγενής μου, εγκαταστάθηκε στο Παγκράτη και ξεκίνησε μια κουβέντα και τελικά ανακάλυψα συγγενή. Τώρα, βουνό με βουνό, δεν είναι. Εμείς αυτό είμαστε τυχερές, γιατί ο δικός μας ο πατέρας τα έχει κάνει αυτά για εμάς. Και ο τόπος μας είναι μικρός. Και είναι μικρός και τα είχε κάνει και για όλες τις οικογένειες της απάνω μεριάς. Ας όψουν δε. Για πολλές, για πολλές. Ναι, και όχι, για όλες τα έχει κάνει. Ναι. Είχε κάνει τα γενέθλια. Η διαφορά είναι ότι οι Έλληνες του Πόντου ξεριζώθηκαν. Ναι. Αυτό. Ενώ εσείς έχετε πατρίδα. Έχουμε ένα σημείο αναφοράς. Ναι, έχουμε τα ερίσματά μας εκεί. Οπότε και κάπου έχεις να ψάξεις, κάπου υπάρχει σημείο αναφοράς, υπάρχει ένα σπίτι, υπάρχει υπάρχει ένα χωριό, υπάρχει ένα σπίτι. Βέβαια, που μπορεί να ζει. Χωρίς αυτό αυτό να σημαίνει σε πολλές περιοχές της Ελλάδος να υπάρχουν κενά και δυσκολίες. Και να πω και το γιατί έχουν χαθεί και χωριά ή έχουν εμφανιστεί. Ναι. Και με τις διώσεις, και στις διώσεις οι οποίες και πριν και μετά και κάτι διάρκεια. Αλλά και κάτι ακόμα ότι ειδικά τώρα να μιλώντας ας πούμε για τις Κυκλάδες. Επειδή αυτά είναι γέφυρες, τα νησιά περάσματα. Εκεί σε ένα επίπεδο πρώτο, βλέπεις ας πούμε η οικογένεια Καριστινέου, Παπαδόπουλου ή Παπαδοπούλου, πείτε το όπως θέλετε, εκεί φτάνει από εδώ. Μετά όμως αρχίζεις και λες, ναι, και από πού έφτασε, από πού ήρθε. Οπότε ξέρεις, πας και λες στην Πελοπόννησο ή πας στην Κάριστο. Υπάρχει και το άλλο, ότι υπήρχε, οπότε πας ξέρω όχι μόνο από τον Αλέξανδρο,
πολλοί νησιώτες είχαν πάει και στην, ας πούμε, στην Κρασία, έτσι, πολύ πριν τους διωγμούς, το 22, πριν το 19 είχαν πάει άνθρωποι, ξέρω από το σύζυγμα την οικογένεια, ξεκίνησαν από την Αμοργό και από την Νάξο. Οι προπαπούδες. Να πω κάτι, ξέρεις, αυτές οι μετακινήσεις έγιναν. Πήγαν, αλλά μείναν εκεί. Να πω και κάτι. Γίνανε στους Κωνσταντινοπολίτες και διώχθηκαν το 64. Τι έγινε. Είτε έφυγαν, πήγαν, ξαναήρθαν. Είτε έφυγαν και έμειναν. Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά το πήγαινε έλα. Το πήγαινε έλα. Έχουμε πολλά παραδείγματα. Ήταν, ήρθαν και ξαναγύρισαν. Και από διαφορετικές περιοχές της Ελλάδας, όπως ένα κομμάτι στα παράλια της Τουρκίας, η τουρκοκριτική. Ναι, και στη Κρήτη. Και στην Κρήτη. Ναι, και στην Κρήτη. Εμείς έχουμε ξάδερφο, καλησπέρα Κυριάκο. Ναι, που είναι Τζαμουρτζόγλου. Είναι Τζαμουρτζόγλου. Τζαμουρτζόγλου. Και είναι από τους, είναι κριτικός, ντόπιος Χανιώτης, και από αυτούς που τους αλλάξαν την κατάληξη στο όνομα του. Ο κύριος Κεφαλάκης, καθηγητής μέσης εκπαίδευσης και προστιμή του, από τυχαίο γεγονός το γνώρισα, έχει γράψει και έχει κάνει και τεράστια αναφορά πάνω στους τουρκοκριτικούς. Και από τις δύο μεριές και με μεγάλο φωτογραφικό υλικό. Και δεν ξέρω τώρα, γιατί τώρα αυτό δεν μπορεί να μην το έχω συγκρατήσει. Είχε γίνει και ένα ντοκιμαντέρ, αφιέρωμα ακριβώς σε αυτό, και πήγαν και βρήκαν στα τουρκικά μικρασιατικά, να το πω τώρα, τέλος πάντων, παράλια. Ναι, όχι μόνο, όχι. Ανθρώπους οι οποίοι θυμούνται και μιλούν την κριτική διάλεκτο ή τουλάχιστον την καταλαβαίνουν. Ναι, όντως, είναι αλήθεια, ναι. Α, και επειδή ξεχνάω, θυμήθηκα ποιος είναι τώρα, αυτό ήταν ένα χρεωστούμενο από την προηγούμενη εκπομπή, ποιος ήταν αυτός ο αιωνόβιος παλαιός τραγουδιστής, ο οποίος είπε ότι αφήνω ότι το γέλιο, βάζουμε το γέλιο στη ζωή και τίποτα τοξικό, ήταν ο Νάσος Πατέτσος. Αυτό τώρα, εντάξει, επειδή δεν σημαίνω. Και κάτι ακόμη, ένα άλλο στοιχείο για να δείτε ότι και τα ήθη και τα έθιμα που συναντάμε πριν γίνει αυτή η μετακίνηση πληθυσμών, σε κάποιες περιοχές συναντάμε κοινά στοιχεία, αλλά πολύ περισσότερο με τα χρόνια όταν έγινε η μετακίνηση πληθυσμών, πιο έντονα στα παράλια, οι κλάδοι στα Δωδεκάνησα, πολύ, και στην Ανατολική. Πολύ, ναι. Έχουμε, και έχουμε ένα συγκριτισμό πια, δηλαδή έχουμε μια συγχώνευση στοιχείων και αλληλεπίδραση, βέβαια. Θα σου θυμίσω προς τη Λίμνο, κοινά στοιχεία με την Ύμβρο. Ναι. Και επίσης συναντάμε το όνομα Ύμβρος στην περιοχή της Κρήτης. Υπάρχει. Το πάντως αυτό που... Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχει, δημιουργήθηκε συνδετικός κρίκος αργότερα. Μα κοίταξε να δεις, η μετακινήση των πληθυσμών, τώρα βέβαια πριν τη σύμβαση... Αυτό που βοήθησε και το ξέρεις καλύτερα και οι δυο σας, είναι το εμπόριο, όπως και πριν το αναφέραμε. Αυτό, γιατί πριν πάμε στη μετακινήση των πληθυσμών... Ένωσε τη Δύση με την Ανατολή και το χαρακτηριστικό ήταν το σημαντικό λιμάνι που ήταν η Τραπεζούντα. Ναι, βέβαια να πω... Επηρέασε την ψυχολογία, την ιδιοσυγκρασία και τον τρόπο ζωής της περιοχής. Γι' αυτό και βλέπουμε αργότερα και διαφορετικά τα υφάσματα και οι φορεσιές. Να. Σου δίνει μια πολύ ωραία βάση. Ναι, γιατί είπες και τον Κωνσταντινίδη, τον κατά πάση πιθανότητα προγνώσω, ο οποίος δραστηριοποιήθηκε στο εμπόριο υφασμάτων στη Μασσαλία και είχε και επαφές και για λόγω του μεταξύ και όλα αυτά και με αυτές τις χώρες, με την Γαλλία, και με την Περσία, έτσι. Και μάλιστα μετά πολλοί κατέφυγαν και στην Περσία, γιατί το 40% του εμπορίου με την Περσία ήταν στα χέρια των Έλληνων του πόντου. Ναι, κάτι ήθελα να πεις όμως. Εντάξει, ήθελα να πω ότι αυτό που έχουμε παρατηρήσει είναι ότι όσοι επιτοπλίσουν στα νησιά ήρθαν οι Έλληνες της Μικρασίας, ενώ το πόντο έχουμε παρατηρήσει ότι ο πληθυσμός κυρίως πήγε στη Μακεδονία. Μακεδονία, Θεσσαλονίκη, βλέπουμε υπάρχει... πιο το ποντιακό στοιχείο. Θες να το πεις. Όχι, πες εσύ, αλλά μέχρι κάτω όχι, κατέβηκε και μέσα στα νησιά. Όχι τόσο η πόντι, νομίζω ότι ο ποντιακός συνδυασμός πήγε το μεγάλο του κομμάτι, βλέπουμε τη Βόρεια Ελλάδα, Μακεδονία. Υπάρχει ιστορική αναφορά και υπάρχει αιτιολογία. Ο αείμνηστος, και πέρα από πολιτικές, ο αείμνηστος Ανδρέας Παπαδρέου, θέλοντας
να ενισχύσει την επαρχία, έδωσε κίνητρα και έδωσε την ελληνική υπηκότητα σε όσους δεν μπορούσαν, κυρίως από την Ρωσία, οι οποίοι είχαν φύγει, όπως και το αναφέρουμε και την Κωνσταντινούπολη, αναφέρουμε και πριν, για να δείτε ότι έρχεται και ο κρίκος, δένει. Ενίσχυσε τα χωριά της Ανατολικής Ανατολικής και Κεντρικής Μακεδονίας. Σου και συναντάμε τη Νέα Τραπεζούντα, τη Νέα Καρπάλη, συναντάμε το Πονίνια. Που θυμίζουν Πόντο, με το Νέα μπροστά. Ακόμη και φτάνοντας μέχρι και την Ήπειρο. Νομίζω όμως ότι πόντι κατέβηκαν και στην Πελοπόννησο, δηλαδή κατέβηκαν μέχρι κάτω. Αναφέραμε το κομμάτι ο όγκος, ο μεγάλος πολύ νωρίτερα από τη γενιά των Κομνηνών. Ακριβώς. Πέρα από αυτό όμως, θέλω να σου πω ότι αυτό που όταν πας στη Βόρεια Ελλάδα πέφτει θα πάθω στο ποντιακό στοιχείο, πέφτεις. Ναι. Θα συμφωνήσω απόλυτα, το μεγαλύτερο και πιο ισχυρό στοιχείο υπάρχει στη Μακεδονία. Ενώ ας πούμε στα νησιά θα πέσει στο Μικρασιάτικο, θα βρεις... Μικρασιατικό, ναι, βέβαια. Υπάρχει το στοιχείο των Ελλήνων, πόντο, αλλά όχι τόσο ισχυρό και θα συμφωνήσω. Ίσως είναι και ο τρόπος που φύγανε, ήταν πιο εύκολο από τον πόντο να φτάσουν στη Μακεδονία από ό,τι να πάνε στην Θεσσαλονίκη. Μόλις αναφέραμε ότι την περίοδο εκείνη τα πρώτα κράτη, μόλις αναφέραμε, τα παραπλήσια ορθόδοξα κράτη ήταν η Ρωσική Αυτοκρατορία και η Γεωργία. Τα λέμε και παρακάτω, άμα θέλεις. Συναντάμε το ελληνικό στοιχείο μέχρι και στο σημερινή χώρα του Ουσμπεκιστάν, Τασκέντζι. Α, ναι. Κάτι ξέρω. Έχω και συγγενείς εκεί. Και βλέπουμε πώς αρχίζει και δένει. Ναι. Γι' αυτό κάναμε μια γρήγορη αναδρομή. Και καλά κάναμε. Για να καταλάβουμε και ότι... Και ερχόμαστε στο ερχόμαστε προηγούμενο και εδώ θέλω τη βοήθεια της Φωτεινής. Ό,τι θέλεις. Θέλω λίγο τη βοήθεια της Φωτεινής, λίγο πριν το παγκόσμιο, πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Ναι. Να κάνουμε μια μικρή αναφορά στα γεγονότα, στα γεγονότα που διήσαμε στο ξεριζωμό, στην γενοκτονία. Θέλω να κάνουμε μια μικρή αναφορά η Φωτεινή, λίγο πριν το παγκόσμιο πόλεμο. Το πρώτο παγκόσμιο πόλεμο και την ταπεινωτική στάση που έδειξαν οι Ευρωπαίοι απέναντι στη Τουρκία. Ναι, εννοείς το ότι ταπεινώθηκε και επομένως υποχρεώθηκε να παραχωρήσει εδάφη και να... Και ήταν, θα έλεγα... ναι, εμείς είμαστε με την πλευρά των... Ναι, και νομίζω αυτό από πλευράς ψυχολογίας τόνος μεν το ηθικό των Ελλήνων στα παράλια, αλλά και εδώτερα στην περιοχή του Πόντου, όμως δημιουργήσε και μια ανησυχία, διότι άρχισε να καλλιεργείται σιγά σιγά ένα μίσος. Ένα ανθεληνικό κίνημα, εντελώς ανθεληνικό. Το ότι η Τουρκία βρέθηκε από την πλευρά των ηττημένων, προφανώς αυτό μας έδωσε εμάς αποντάζει, να το πούμε. Το πλεονέκτημα. Να το πούμε και πλεονέκτημα. Το πλεονέκτημα. Να μιλάμε ελληνικά, είπαμε. Να κάνεις αφιέρωμα στον ποντιακό ελληνισμό, βρε Μάρι. Θα μας το πεις στα ποντιακά το πλεονέκτημα. Δεν ξέρω. Α, για το Παναγιώτη. Λοιπόν, έδωσε το πλεονέκτημα σε εμάς. Μας δόθηκαν εδάφη, μας... και ενισχύθηκε η οικονομία μας εν γέννη και όχι μόνο, και η πνευματική κίνηση στην Ελλάδα, το ξέρουμε, οι δύο πλευρές του ελληνισμού ήρθαν πιο κοντά, έχουμε συγχωνεύσεις, έχουμε αλληλεπιδράσεις, περιορίζεται αυτός ο γεωγραφικός κατακαιρματισμός κτλ. Αλλά ναι, οι Ευρωπαίοι αρχίζουν και καταλαβαίνουν ότι στη θέση του μεγάλου ασθενή του Βοσπόρου, ένας σύμμαχος και εταίρος πια, ο οποίος μπορεί να έρθει σε συνεννόηση μαζί τους κτλ. Είμαστε εμείς. Ναι. Και αυτό δημιούργησε ανησυχίες στην άλλη πλευρά. Οπότε όταν έρχεται στα πράγματα και καλά ο Σουλτάνος, εντάξει, είπαμε η αυτοκρατορία, η Οθωμανική φιλορώουσε. Όταν όμως γίνεται το κίνημα των νεών του 1908 και έρχεται στα πράγματα ο Κεμάλ, με έναν σαφή
ευρωπαϊκό προσανατολισμό, γιατί αυτό ήθελε ναι. Εκείνος, να δείξει ότι ναι, τα πράγματα ίσως για κάποιους να μην φαίνεται ότι αλλάζουν, κάποιοι το κατάλαβαν, κάποιοι όχι, κάποιοι έλεγαν ναι, αλλά μήπως και ναι και όχι. Ο Βενιζέλος ήταν από αυτούς οι οποίοι το κατάλαβαν. Το θέμα είναι ότι δεν ήταν τότε τόσο ισχυρό όλο αυτό το κίνημα των νεοτροπών. Έγινε όμως είναι το χρόνο, για να φτάσουμε βέβαια μετά και τους διωγμούς βεβαίως του ελληνισμού και των πολίων, να έχουμε μάλλον τους πρώτους, την πρώτη φάση, φτάνουμε στο 1921, οπότε κάνει το υπογράφει και ΜΑΛ ένα το ρωσοτουρκικό σύμφωνο φιλίας και συνεργασίας και εκεί ενισχύονται οι θέσεις, ενισχύεται πια, παίρνει από τα μια άλλη δυναμική και πηγαίνει και στο συνέδριο της Ευρώπης και είναι πιο οριστική πια και θέτει, δηλαδή έχει αξιώσεις εξωφρενικές υπερφύελες, αλλά κανείς δεν τον σταμάτησε γιατί είχε την στήριξη της Ρωσίας πια. Ναι, εντάξει. Σοβιετική Ένωση. Οπότε το 19 έχουμε την γενοκτονία, το ξεριζωμό, τον Ελλήνων. Εκείνη η δεύτερη φάση και έχει ξεκινήσει από το 15. Ναι, έχει ξεκινήσει από το 15. Απλώς έχουμε τη δεύτερη φάση, την κορύφωση. Είναι η κορύφωση και είναι πια. Τέσσερις μέρες μετά. Θέλεις να πάμε εκεί ή θέλεις να μας πεις κάποια πράγματα πριν όμως. Να κάνω ένα βήμα πιο πίσω. Ναι. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα με αυτά τα οποία. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ωραία. Πολύ πάσα. Και να μην ξεχάσουμε και το φροντιστήριο της Τραπεζούντας, παιδιά, έτσι. Γιατί ανέφερες πριν και την πνευματική έτσι, ανάταση του ποντιακού ελληνισμού, μάλλον την πνευματική ανάπτυξη. Να τα πούμε. Λοιπόν. Όπου βγήκαν πολλοί επιφανείς Έλληνες. Ναι. Από το φροντιστήριο της Τραπεζούντας. Όντως. Να μην ξεχάσουμε όμως τη μεγάλη ανάπτυξη της Σμύρνης και στα παράλια. Έχοντας σημαντική ανάπτυξη και το λιμάνι της Σμύρνης. Πολύ μεγάλη. Άλλωστε, η κρασία είναι ένα άλλο κομμάτι. Όχι. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Όχι. Αυτό είναι. Μικρασία είναι από πάνω μέχρι κάτω και διευκρινίζουμε μικρασιατικά παράλια αυτά που έχει να λέμε και σωστά έτσι, τα ιστορικά στοιχεία. Είναι μικρασία από πάνω μέχρι κάτω, αλλά είναι μικρασιατικά παράλια αυτά τα οποία εμείς γνωρίζουμε, Σμύρνη και τα λοιπά. Σε φάσεις της ιστορίας, και εδώ ας με διορθώσω αν κάνω κάτι λάθος, έχουμε τον τσεριζωμό, τον ελληνικό τσεριζωμό, από τον Πόντο ναι, μέχρι και τα παράλια. Ναι, οι Έλληνες δηλαδή εκδιώχτηκαν διαχρονικά έχοντας δημιουργήσει. Σταδιακά μπορώ να πω κιόλας, ξεκινώντας σιγά-σιγά. Βέβαια. Ναι. Μα είναι η τύχης, μα όλος ο μικρασιατικός ελληνισμός. Η τύχης, και δηλαδή, έχει σημασία αυτό που λέω, διότι αντί να κάνουμε μία εκδήλωση για όλο αυτό το γεγονός, κάνουμε και δύο εκδηλώσεις και μας πιάνει αυτός ο εγωισμός. Αντί να θυμόμαστε πως όταν είμαστε ενωμένοι δεν μπορεί να μας κουνήσει κανείς και μας φοβούνται. Ακριβώς. Και δεν είναι εθνικισμός αυτό που λέω. Όχι, όχι. Εθνισμός όμως είναι και καλά κάνουμε. Και θα αναφέρω κάτι που λένε οι Αγγλοσάξονες. Όταν βρίσκονται οι Έλληνες στο εξωτερικό, δύο Έλληνες μπορούν να φοβηθούν. Ένας ή δύο Έλληνες μπορούν να φοβηθούν. Τρεις Έλληνες και πάνω είναι δύναμη. Έτσι ακριβώς. Ναι, όπως. Και διαχρονικά έχουμε να επιδείξουμε επιτεύγματα από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Κοίτα όμως τώρα, και μετά από κάθε μεγάλο μας επίτευγμα, έχουμε ένα εμφύλιο. Μπράβο. Η φράση ποια είναι. Όπως το άκουσα από έναν εξαίρετο πρώην δήμαρχο της Λεμεσού, πώς καταφέρετε να φτιάξετε αυτό το έργο της Μάρνης Λεμεσού. Κάνω μεγάλη παρένθεση. Να κρατήσω μόνο μια φράση. Είχαμε όλοι μαζί ομοψυχία. Το λέω για να ταιριάζω.
Μα αυτό είναι, αυτό που φωνάζουμε, αυτό λέμε, αυτό λέμε για την εκπομπή εδώ. Ιστορικά, Φωτεινή μου, και αν λέω λάθος... Ομόδρος ονομόψυχων, τι λέμε τώρα, εντάξει. Και αν, και αν λέω λάθος, όταν οι Έλληνες ήταν ενωμένοι, πραγματικά δημιούργησαν. Έτσι, είτε έτσι. Στον πολιτισμό, είτε στην παιδεία, σε όλους τους τομείς, ακόμη και στην οικονομία, σε διάφορες περίοδους αυτού του μικρού αλλά μεγάλο σε μέγεθρος κράτους από το 1830 και μέχρι σήμερα, σε διάφορες περίοδους είχε θετικές περίοδους η οικονομία. Είχε, βέβαια και είχε, μα δεν το συζητώ, μα και αν δούμε... Και η επόμενη λέξη που πάντα λέω σε φίλους και γνωστούς, αν πραγματικά όλοι θέλαμε, αλλά πραγματικά θέλαμε, θα είχαμε κάνει κάποια βήματα. Δεν λέω τεράστια βήματα, αλλά κάποια βήματα μπροστά. Ναι. Τελικά, ξέρεις να αυτό τώρα, η ιστορία, μα τι υπέροχος χώρος. Μας δίνει παραδείγματα και διδάγματα. Δηλαδή αυτό το ομόψυχον, ομόθυσκον, ομόγλωσσον, που ήταν το πάγιο αίτημα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, και ήταν να δεις διαχρονικά πώς το συζητάμε και λέμε ότι ναι ρε παιδί μου, επαληθεύεται. Και όσο και για το, εντάξει, το διαβάσμα το, που... δηλαδή, εντάξει, το ομόγλωσσον... για το ομόθρησκον, εντάξει, δεν θέλω να ακουστεί ένα σχόλιο ρατσιστικό ή οπωσδήποτε κλπ. Γιατί είμαστε ανοιχτοί... Θα μείνω μόνο στο ομοψυχία. Στο ομόψυχον και στο... Και το ομόγλωσσον με την έννοια της ισχύως του έθνους. Κρατάω αυτό, γιατί και ο Κοραής είπε ότι η ταυτότητά μας είναι η γλώσσα μας, ο Ψυχάρης είπε σύνορα και λογοτεχνία, τέλος πάντων, γλώσσα κτλ. Οπότε, ναι, θα κρατήσουμε αυτό. Αλλά πώς θα καταφέρνουμε, βρε παιδιά, και μετά από κάθε τι μεγάλο που κάνουμε, πώς θα λέμε, δίνουμε μια κλωτσιά και αδειάζουμε, ρίχνουμε κάτω τον κουβά με το γάλα, τον οποίο την κατσίκα με το γάλα. Πάντα όμως, έτσι, είναι σχεδόν... Το έχουμε κάνει εμείς ιστορική νομοθεσία. Γιατί θα πρέπει μόνο στα δύσκολα να είμαστε ενωμένοι. Ναι. Δηλαδή, άμα γίνει κάτι κακό, θα κοιτάξουμε όλοι να ενωθούμε, να βοηθήσουμε, να προχωρήσουμε, να βγούμε από αυτό. Πάρα... Στην ηρεμία, στην ειρήνη, στη γαλήνη, ο ένας κοιτάει να βγάλει το μάτι του αλλού. Πάρα αυτό πολύ είναι εύστοχα. Του Έλληνα, νομίζω, ναι. Ιδίωμα. Στις ναι. Παθογένειες μας. Ξέρεις, έχει διατυπωθεί πάρα πολύ εύστοχα κατ' εμέ ότι ο εχθρός του Έλληνα είναι ο Έλληνας. Αυτό. Δεν νομίζω κάτι άλλο. Ναι. Άστε τους λέει εκεί πέρα μόνος και δεν χρειάζεται. Λέει, δώστε τους... μόνος, ναι. Και μάλιστα λέει δώστε τους αργίες, ξέρω εγώ, χρόνο αυτό και θα τους... Ή θα τις αποκτώσω σε κανένα καφενείο ή θα βγουν έξω. Ναι. Μα το αναφέρουμε και πριν ότι κατάφεραν να αναπτύξουν σε όλους τους τομείς την... την οικονομία, την παιδεία, τον πολιτισμό της ευρύτερης περιοχής, της Μικρασίας, κατάφεραν να ζήσουν ειρηνικά και με τους Αρμένους και με άλλους, και με τους Τούρκους. Ο καθένας είχε τα έθιμά του και ζούσαν αρμονικά. Και εδώ να πούμε και κάτι, έτσι, ότι στην πρώτη φάση, δηλαδή, των διωγμών, των διώσεων, δηλαδή, του... ποντιακού ελληνισμού κατέφυγαν πολλοί σε σπίτια Τούρκων. Δηλαδή ζήτησαν καταφύγιο εκεί για να μην τους βρουν και τους εξολοθρέψουν. Γιατί κοίταξε να δεις, σε επίπεδο γειτονιάς, δηλαδή για τον άλλον ήταν ο απέναντι του γειτονάς του. Δεν έβλεπε ότι, πώς λέει, Τούρκος, πώς λέει, Τούρκος εσύ και εγώ Ρωμιός ή ναι, κάπως έτσι. Ναι. Λοιπόν, ναι, κάπως λέει. Και ναι, ένα τραγούδι τέλος πάντων. Ναι, ακριβώς αυτό έγινε. Θεώ εγώ και εσύ Αλλάχ, αλλά και οι δυο στο Αχεβάχ. Λοιπόν, ο ένας βοηθούσε, δηλαδή ζήτησαν βοήθεια και έτρεξαν στο σπίτι του γείτονα του Τούρκου και τους την έδωσε, τους έκλεισε. Μα έτσι. Μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί εντάξει. Γιατί λέμε, ας πούμε, ότι είναι άλλο ηγέτες, άλλο οι λαοί. Μπορεί να λέμε ότι κάθε λαός έχει τους
ηγέτες οι οποίοι του αξίζουν τους κυβερνώντες. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω, σε όλους τους. Να επανέλθουμε λίγο στα γεγονότα. Ναι, πάμε στα γεγονότα όμως. Γιατί οι πορείες θανάτου στο ορεινό έδαφο της Τουρκίας, η καταναγκαστική εργασία στα τάγματα εργασίας της Μικρασίας. Τα μπουρού, τα λεγόμενα. Ναι. Οι σφαγές από τις ομάδες ατάκτων του Τοπάλου Οσμάν οδήγησαν στο θάνατο εκατοντάδων χιλιάδων Ελλήνων του Πόντου από το 1915 έως το 1922. Ο ελληνικός πληθυσμός της Τραπεζούντας δεν στοχεύτηκε άμεσα, καθώς οι τοπικές αρχές αρνήθηκαν να απομυθεύσουν τον σφαγέα, να απομυθεύσουν στο σφαγέα το ΠΑΛ με όπλα, ενώ οι ντόπιοι Τούρκοι έδιωξαν τις συμμορίες από την πόλη. Οι ντόπιοι μουσουλμάνοι της περιοχής διαμαρτυρήθηκαν για τη συλλήψη σημαντικών χριστιανών. Ναι. Οι πόντοι που διέθηκαν στις πορείες φανάτου κατέθηκαν στα βουνά, μαζί με τις γυναίκες και τα παιδιά που σχημάτισαν ομάδες αυτοάμυνας για την προστασία των Ελλήνων και των Αρμενίων της περιοχής, οι οποίες υπήρξαν μέχρι τη Συμφωνία Ανταλλαγής Πληθυσμών του 1923. Οι ομάδες αυτοάμυνας, σύμφωνα με εκτιμήσεις, έσωσαν ζωές πάνω από 60.000 Ελλήνων του Πόντου και Αρμενίων. Στις 8 Ιανουαρίου του 2018, ο Αμερικανός πρόεδρος Ουίλσον δημοσίευσε τα 14 σημεία του για μια μεταπολεμική τάξη. Το 12ο σημείο ανέφερε το εξής: το τουρκικό τμήμα της παρούσας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας θα πρέπει να εξασφαλίσει ένα ασφαλές και κυρίαρχο, ενώ στις εθνικότητες οι οποίες βρίσκονταν σήμερα υπό τουρκική κυριαρχία θα πρέπει να εξασφαλιστεί μια αμφισβήτητη ασφάλεια της ζωής και μια απολύτως ανενόχλητη ευκαιρία για αυτόνομη ανάπτυξη. Το 18 και 19 ο Έλληνας Πρωθυπουργός Ελευθέρωσης Βενιζέλος ξεκίνησε μια διαδικασία καταβολής οικονομικής ενίσχυσης στους ποντίους που μετανάστευσαν στη Ρωσία λόγω των ταραχών πριν αλλά και μετά κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου με στόχο την επαναπατρασμό τους. Με την ανακοχή του Μούβρου, η οποία έλυσε σε αψημαγής μετά τον συμμάχο των Οθωμανών του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου, κατέθεσαν βρετανικά στρατεύματα σαν Σαμψούντα, που ανέφερε σε χαρακτηριστικά, τα οποία κατέρωναν μεγάλο μέρος του Πόντου. Περίπου την ίδια περίοδο, καθώς άρχισαν οι διαπραγματεύσεις στην διάσκεψη ενίσχυσης του Παρασκευή του 19 με στόχο τη λύση των εδαφικών ζητημάτων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, ο Χρύσανθος κατέφτασε στις 29 Απριλίου του 19 προκειμένου να ασκήσει πιέσεις υπέρ της ανεξαρτησίας του Πόντου. Και να ενημερώσει. Γιατί και μάλιστα ζήτησε και την άδεια. Καλά, λίγο απρόθυμη στην αρχή ο Μπαλτατζής, λίγο εκεί ο υπουργός. Είχε κάποιο, ναι, λίγο το σκεφτόν, πήρε την άδεια του Μενιζέλη και πήγε και ενημέρωσε. Του ζήτησε την άδεια να ενημερώσει τους συμμάχους, τους μεγάλους δυνάμεις, τους πάντων εκεί και στο συνέδριο της Ευρώπης και εκτός από, μην ξεχνάμε και το Γερμανό Καραβαγγέλη, έτσι. Αντός Μαρκές. Ναι, γιατί, ναι, εντάξει. Η προτινόμενη δημοκρατία του Πόντου επρόκειτο να συμπεριλάβει τις επαρχίες Τραπεζούντας, Αμψούντας, Συνόπης και Αμάσιας. Τα εδάφη της δημοκρατίας του Πόντου κάλυπταν το μεγαλύτερο μέρος του βορειοανατολικού μέρους του τουρκικού γεωγραφικού διαμερίσματος του έψιλον Πόντου. Στη διάσκεψη του Βενιζέλος πίστευε ότι μια ανεξάρτητη δημοκρατία του Πόντου θα ήταν πολύ απομακρυσμένη για να παράσχει ελληνική στρατιωτική βοήθεια και εξαιρετικά αδύναμη να υπερασπιστεί τον εαυτό της ενάντια μιας τουρκικής επίθεσης. Γι' αυτό ο Βενιζέλος ήταν κατά της δημιουργίας ενός ποντιακού κράτους. Και η συζήτηση για ενδεχόμενη ποντιακή ανεξαρτησία τελείωσε σε μεγάλο βαθμό. Ναι, γιατί είπαμε, αλλά εγώ είπα για το Γερμανό Καραβαγγέλη, γιατί εκείνος ήθελε να κάνει την ενημέρωση. Είπαμε να πει τι και πώς. Και να το πείθει όπως. Ήθελε να ενημερώσει τις μεγάλες δυνάμεις ότι ποιοι είμαστε και τι ζητάμε. Και γιατί το ζητάμε. Αργότερα λοιπόν ο Βενιζέλος προτείνει την ένταξη της επαρχίας της Τραπεζούντας στο νεοσύστατο αρμενικό κράτος, αλλά η ΔΕΒΕΝΕ απέκτησε την εύνοια των συμμάχων. Ναι. Η συζήτηση για την παραχώρηση της Τραπεζούντας στην Αρμενία σύντομα έκλεισε. Λόγω του Τουρκο-Αρμενικού πολέμου, του πολέμου ανεξαρτησίας της Τουρκίας ναι. και την κατάληψη της Αρμενίας από τους Μπολσεβίκους ένα χρόνο αργότερα. Το Μάιο του 19, ο επικεφαλής του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού για την περιοχή του Πόντου έγραψε μια αναφορά αναφέροντας ότι η ασφάλεια του πληθυσμού ήταν επισφαλής και ο πληθυσμός χρειάζονταν επειγόντως βοήθεια. Ναι. Εξάλλου, ναι, γιατί 4 μέρες μετά την άφηξη την απόφαση του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη 19 Μαΐου του 19, δηλαδή 15 Μαΐου του 19 τα έκτροπα βέβαια τα οποία είναι γνωστά ναι, και το αίμα έφτασε στην προκυμαία εκεί κτλ.
Ο Κεμάλ μέσα σε 4 μέρες, που αν το σκεφτείς για τα δεδομένα της εποχής, τάχιστα δηλαδή, πήγε... Και ξεκίνησε το ξεριζωμό. 353.000 ψυχές. Ναι. Μειώθηκε σχεδόν στο μισό. Και αν σκεφτείτε ότι συνολικά, η όλη αντίσταση και όλη ήταν... 1 εκατομμύριο Έλληνες χάθηκαν. Ναι. Και αν σκεφτεί κανείς ότι στην ουσία μόνο τους οι άνθρωποι ανεβήκαν στα βουνά και κάνανε αντάρτικο, να το πούμε έτσι, για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τα τεράστια στρατεύματα του Κεμάλ. Πόσο δυνατοί, πόσο ήρωες, πόσο ακρίτες. Ναι, και είναι συγκλονιστικές οι μαρτυρίες. Καλά, άμα πιάσεις να διαβάσεις τα ιστορικά ντοκουμέντα, δεν νομίζω ότι θα αντέξεις να διαβάσεις πάνω από 1-2 σελίδες. Αν μιλάει ο πατέρας σου και την κόρη, τέλος πάντων. Να μην διαβάσει κανείς, γιατί αν κάτσεις να διαβάσεις. Όχι να μην διαβάσει, αντιθέτως να διαβάσει. Να πάρει να πω κάτι, ναι. Χάρη, να το αντέξει. Εμείς που τα διαβάσουμε δεν τα αντέχουμε. Πρέπει φανταστείτε αυτό το πράγμα. Το, οι θηριωδίες που γίνανε, ήτανε, επίσης, δεν τις χωράει ανθρώπινους. Να πούμε ότι όσο και αν αμφισβητούν τα γεγονότα, έχουν βρεθεί τάφοι, ομαδικοί τάφοι, έχουμε μαρτυρίες πρώτης και δεύτερης γενιάς. Φωτογραφικά ντοκουμέντα, γιατί κάποιοι υπήρξαν. Βεβαίως, κάποιοι φωτογράφησαν, πήγαν για άλλους λόγους εκεί, σας διακόπτω. Κάποιοι πήγαν για ένα οδηπορικό, πήγαν στο Άγιο Όρος και μετά να πάνε καμπλό και τελικά αυτοί οι άνθρωποι βρέθηκαν να φωτογραφήσουν. Ναι, φωτογράφησαν τις θηριωδίες. Το διάβασα πρόσφατα αυτό για να μην κρίνεις. Και θυμώνω όταν, εντάξει, υποτίθεται κάποιοι λένε, μα ξέρεις, περνάνε τα χρόνια λίγο να αμβληθούν αυτά λίγο. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Σαν δεν θέλεις να πεθάνεις, να θυμάσαι, μην ξεχνάς. Έγραψε εύστοχα η Ντενίση έτσι στο. Δεν μπορείς να τα ξεχάσεις. Δεν μπορεί να έρχεται μπορεί, σήμερα. Μπορεί εγώ να το λέω σήμερα, αλλά πώς να το πεις σε ένα παιδί όπως είναι ο Παναγιώτης που έχει ακούσει τις ιστορίες της γιαγιάς του, της μάνας όχι, του, δεν του πατέρα αυτό. Του. Δεν είναι μόνο για το αυτό χθες, Μαρίνα. Όχι, όχι, δεν είναι, δεν είναι και για το άλλο. Όχι, όχι. Άλλο λέω. Δεν είναι μόνο για το μνημόσυνο, τη μνήμη των του χθες. Είναι και για την διαχείριση του αύριο, του τι να περιμένεις. Γιατί όπως και να το κάνουμε, κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Αλλάζουν ελάχιστα. Να το πω και αλλιώς. Όποιος γνωρίζει ιστορία, το επαναλαμβάνω, γνωρίζει πολιτική. Γιατί αν δεν μάθεις από την ιστορία, είσαι καταδικασμένος να την ξαναζήσεις. Άρα και πολιτικά να κάνεις τους ίδιους λανθασμένους χειρισμούς. Θα πάω στο τώρα. Στο φέτος, στην φετινή χρονιά, έγινε ο σεισμός στην Τουρκία. Προσέτρεξαν προς βοήθεια οι δικοί μας, οι ΕΜΑΠ και αυτά. Λοιπόν, εθελοντισμό, έφυγαν τρόφιμα, φύγανε. Όλοι το είδαμε ανθρώπινα και λέμε ναι, άνθρωποι. Λοιπόν, δεν έχει προλάβει να στεγνώσει το δάκρυ ούτε καν, έτσι ακόμα φρεσκοσκαμένα είναι εκεί. Και έχουμε πάλι, είχαμε μία μικρή πάυση λόγω της εκλογικής περίοδου, και πάλι έγκριζε ζώνες, αμφισβητούμενα εδάφη, το... Δεν αλλάζω, λίγο ακριβώς, πρόβατο δεν γίνεται. Ακριβώς. Οπότε αυτά δεν πρέπει να τα θυμόμαστε, να τα έχουμε κατά νου και να τα προσέχουμε. Και όσο υπεράνω και δεν μπορούμε να λέμε υπεράνω, δεν γίνεται να είμαστε υπεράνω. Χαμογελάω γιατί με προλάβατε, αν δεν ξέρεις ιστορία, δεν χρησιμοποιείς σωστά το λόγο. Αρχίζει και ξεχνάμε αυτό. Και δυστυχώς έχουμε άλλο ένα λάθος να ξεχνάμε εύκολα. Πανεύκολα. Και κάτι ακόμη. Μνήμη χρυσόψαρο. Όσο θυμόμαστε, τόσο βοηθάμε τις νεότερες γενιές. Και θα φέρω προσωπικό οικογενειακό παράδειγμα. Για να δείτε πώς είναι η ιστορία, αλλά και η ιστορία μιας οικογένειας. Ναι, γιατί μέσα από αυτά το καταλάβεις. Για να καταλάβουμε ότι ιστορία, την ιστορία τη γράφουμε εμείς. Εμείς είμαστε τα υποκείμενα της ιστορίας. Εμείς όμως φέρνουμε και το βάρος των πράξεών μας και εμείς είμαστε τα υποκείμενα με την έννοια και του ότι... Και είμαστε και αυτοί. Και του ότι πράττουμε, αλλά και το ότι υποκείμεθα στις... στις αλλαγές, στις να τα πούμε στα παιδιά μας, θα βρούμε στα εγγόνια μας, να πούμε αυτά που ξέρουμε. Ακριβώς. Τις προσωπικές μας εμπειρίες, τις ιστορίες που έχουμε μάθει και εμείς από τους γονείς μας. Για να δείτε πώς η ιστορία
είναι κύκλος, αλλά επαναλαμβάνεται. Ο προπάπους μου ήταν. Ο προπάπους μου. Ήταν, γεννήθηκε από τη, στην επαρχία της, των Σουρμένων, σε ένα χωριό, στο χωριό Τσικολή, που εδώ πρέπει να κάνουμε μία μνήμα και να ευχαριστήσουμε που υπάρχει η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών και το Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών, ναι, με μεγάλο τεράστιο έργο και μεγάλο πολύ, υλικό. Πολύ. Το αναφέρω και για τους μαθητές σου, που αξίζει να επισκεφθούν, ναι, αξίζει να αναζητήσουν, είτε απομακρυσμένα είτε διαζώσεις. Διότι μου δόθηκε η ευκαιρία στο Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών να διασταυρώσω μαρτυρίες από το μικρότερο αδελφό του προπάπου για την ύπαρξη του χωριού, για την ύπαρξη της οικογένειας, σαν να ήταν μια συνέντευξη που δίνανε, τότε ήταν με δελτάρια, ναι, μικρά σημειωματάρια, και έχουμε τη μαρτυρία αδελφού του προπάπου που κάνει αναφορά, άρα από μία πηγή, έχουμε από τρεις πηγές, άρα τρεις πηγές, αν δεν κάνω λάθος, αρχίζει και γίνεται πραγματικό το γεγονός, ναι, τουλάχιστον, ότι υπήρξε, συνέβη. Αυτό, να τώρα. Η διασταύρωση των πηγών είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της ιστορίας. Μα το η συνέχεια πια είναι ότι η οικογένειά του έφτασε από με διάφορους τρόπους από τα Σούρμενα του Πόντου, έφτασε στην Αθήνα και καταστάθηκε τα παιδιά του, ένα μέρος των παιδιών καταστάθηκαν στην Αθήνα, στο Παγκράτη, mm-hmm, πώς η ανάπτυξη της οικογένειας έφερε αδελφή του πατέρα μου να κάνει οικογένεια και να κάνει ένα κορίτσι και ένα αγόρι. Το κορίτσι αργότερα, μετά από χρόνια, παντρεύτηκε και πήγε στη Γαλλία, και πόσο ανιψιός μου έρχεται και συζητάμε τώρα και του κάνω μια γρήγορη εξιστόρηση, πώς ξεκίνησε, η γενιά μας ξεκίνησε, ναι, από, ναι, τον Εύσινο Πόντο και στην στήρα... Αθήνα, βρέθηκε στο Παρίσι και ξανασυζητάμε στην Αθήνα. Έτσι. Έτσι. Το λέω κάθε φορά και το αναφέρω στον ανιψιό μου τον Κάρολο, ώρα του καλή. Ότι πώς είναι η ζωή και πώς θα φέρνει, ναι, και πώς, ναι, από πού ξεκινάνε οι ρίζες σου. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε κι εσείς, αλλά και οι ακροατές μας και οι φίλοι της εκπομπής, οι ότι... οποίοι είναι και πολλοί, και να τους ευχαριστήσουμε για μια φορά. Βεβαίως. Γιατί... θέλω να ευχαριστήσω φίλους που μας ακούνε από την Κύπρο, από τη Γερμανία. Από όλη την Ελλάδα, από Εύρο μέχρι κάτω Κρήτη, από την Κύπρο, να πω κι εγώ, από Αγγλία, από Αμερική, ξέρουν και είναι και πολλοί, από Πολωνία, εντάξει, Γαλλία, ναι, το ξέρουμε. Και να πούμε τώρα ότι ήρθε το πράγμα, φύγαν οι Έλληνες από τη γη τους, τον πόντο τους. Και μια σκέπηση για το Κέντρο Μικρασιατικών Ερευνών. Ναι, κατέφυγα εγώ εκεί για στοιχεία της φορεσιάς, δηλαδή και από εκεί, όπου και για τη διασταύρωση των πηγών στην οποία αναφερθήκαμε, και είπα ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της ιστοριογραφίας. Ναι, το έκανα και αυτό, και κάποια στοιχεία τα βρήκα εκεί, κάποια στοιχεία τα βρήκα στα δικά μου, τέλος πάντων. Εμείς από πλευράς μας θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών και το Διοικητικό Συμβούλιο για το μεγάλο έργο, για το αρχείο του Πόντου που έχουν δημιουργήσει. Πραγματικά είναι μεγάλο το έργο και η ψηφιοποίηση αυτού του έργου αυτό, που βοηθάει τους είναι εύκολα προσβάσιμο, δεν το συζητώ. Τον κύριο Γαλανίδη. Την καλησπέρα μας. Και μεγάλη μας τιμή. Και βέβαια τις ευχαριστίες μας, γιατί ως Έλληνες που το οφείλουμε. Αυτό που θα ήθελα να πω εγώ συμπερασματικά είναι ότι και να τελειώσω αυτό που έλεγα, ότι σας ξεριζώσανε τους Έλληνες του Πόντου, σας διώξανε, σας φέραν στην Ελλάδα.
Όμως, αυτό που παρατηρώ τόσα χρόνια που ασχολούμαι, οι πόντιοι έχουν διατηρήσει τη γλώσσα σας. Πολλοί στα χωριά μιλάνε ακόμη εννοείς το γλωσσικό ιδίωμα. Το γλωσσικό ιδίωμα η γλώσσα είναι, είναι ελληνική. Ελληνική. Το γλωσσικό ιδίωμα του ποντιακού. Ιωνίζουσα. Τους χορούς. Τα τραγούδια. Θα κάνουμε, συγγνώμη, θα κάνουμε και κοίτα, να πω τώρα κάτι εδώ, επιτρέψτε. Θα κάνουμε και λεπτό, γιατί... Θα κάνουμε για την ελληνική γλώσσα. Τα γλωσσικά μας ιδιώματα, τις διαλέκτους, το ιδίωμα, σε μικρή περιοχή, διάλεκτο σε μεγαλύτερη, τέλος πάντων, αλλά η γλώσσα είναι μία, είναι η ελληνική, την γλώσσα μου έδωσε την ελληνική, ναι. Και θα τα πούμε αυτά και θα τα στοιχειοθετήσουμε κιόλας, γιατί είναι ωραία. Άλλο... Και σε αυτό που είναι θαυμαστό, για τον ποντιακό ελληνισμό και αξιοθαύμαστο. Ναι, πόσο πιστοί είσαστε στις παραδόσεις σας, στα τραγούδια σας, στο ιδίωμά σας. Με θρησκευτική ευλάβεια. Στις... Ναι, γιατί και εγώ έχω να πω κάτι. Στις φορεσιές σας, ναι. Στον τρόπο που λεντάτε, στους χορούς σας. Είναι, δηλαδή, ναι. Έχω έρθει σε επαφή με χορευτικά συγκροτήματα, ναι. Ποντιακά. Εκεί δεν μιλάς. Βλέπεις, ακούς, σέβεσαι. Να ρωτήσω κάτι, τώρα, ναι, επειδή είχα και μία πρόσφατη τσιμία... αλλά ναι. Όχι όπως υπόντισε αυτό το κομμάτι. Ναι, ναι, γιατί, ναι, αλλά... Να πω κάτι, έχει συμβεί ποτέ σε δική σας, όχι εκδήλωση πολιτιστική του δημόσιου, ιδιωτική, όπως ας πούμε σε ένα γάμο, σε μία βάφτιση, όταν παίζετε τα δικά σας, δεν ξέρω, το ρωτάω έτσι, όταν παίζετε τα παραδοσιακά, τα δικά σας, τα τραγούδια και χορεύετε αυτά, μαζί με τον ναι, το έχω, Κεμετζέ, το έχω ακούσει. Να βάλουν και άλλα όργανα. Έχω, το έχω ακούσει εγώ. Δηλαδή, το έχω ακούσει ναι. Σε ηχογραφημένο ποντιακό χορό και ναι. Να ακούσω από μέσα τον ντράμας. Το έχω ακούσει. Ναι. Και συγγνώμη που το λέω, μάλιστα ήταν σε μάθημα χορού που μου έκανε ο Μπάμπης, ο Παναγιωτόπουλος. Καλησπέρα μας. Καλησπέρα μας, Μπάμπη. Ο πρώτος μας δάσκαλος χορού και στο Σύριο. Και στο Σύριο, ναι, βέβαια. Ναι, και... για πολλά χρόνια δάσκαλος. Ναι, ναι, και ναι, ναι, μας ναι. Έκανε κάποιο ποντιακό χορό, δεν θυμάμαι ποιο, το Κότσα Αριθαρό. Ναι. Και από μέσα στη μουσική ακούγονταν και ένα τραύμα και γυρνάω και του λέω, τι είναι αυτό, βρε, για με το θάρρος σου. Τι είναι αυτό, βρε, δάσκαλο που άκουμε, μου λέει. Αυτό είχα τώρα, μου λέει κάτι άλλο. Είναι, μου λέει, είναι. Βρε, είναι του λέω, αλλά δεν είναι. Ναι, ακούς τον τραύμα. Εννοεί ότι εντάξει, ναι. Έχει αυτό πρόκειο για να μας... Είναι... γιατί και πρόσφατα... Αυτό δυστυχώς... Κοίτα, είναι αυτό... αλλίωση του... Είχα μία διένεξη διαδικτυακή στο Facebook με τοπικούς παραδοσιακούς οργανωπαίκτες και φίλους άλλωστε, εντάξει, ξέρουν εκείνοι ποιοι είναι, για το ότι σε μία βάπτιση η οποία έγινε, νομίζω, ήταν ναι, στο νησί, μαζί με το βιολί και το λαούτο μπήκε και το κοντραμπάσο, για να μην φύγει γεμάτος ήχος. Κοντραμπάσο ή θεραπεία. Όχι, όχι, κοντραμπάσο, μου το είπανε. Λοιπόν, και μου είπαν ότι για να μην φύγει γεμάτος ήχος και αυτά, και ότι ήταν οι δύο της και δεν θέλει έτσι. Ωραία. Καταλαβαίνω τους δικούς μας μουσικούς μεν, ότι ο άλλος αυτό θέλει, αυτό κάνει, λοιπόν. Αλλά θα ήθελα λοιπόν να απευθυνθώ και στους άλλους οι οποίοι επιλέγουν ένα νησί, ένα χωριό, έναν τόπο τέλος πάντων, όχι τα αστικά κέντρα, για να τελέσουν μια βάπτιση, ένα γάμο, μια τέτοια τέτοια. Και λένε, α, θα το κάνω στη Φολέγανδρο να είναι παραδοσιακό. Θα το κάνω, ας πούμε, στη Νέα Καρβάλη για να είναι παραδοσιακό. Ωραία. Εάν το θέλετε να είναι παραδοσιακό, σας παρακαλώ πολύ, σεβαστείτε το και κρατήστε το τέτοιο. Αν θέλετε το παραδοσιακό είναι αυτό και αυτό. Εκείνο και εκείνο. Καταλαβαίνω. Από εκεί και μετά είναι η προσωπική σου επιλογή και το γούστο ναι, σου. Βέβαια, όχι. Καταλαβαίνω. Σας παρακαλώ. Γιατί μπορεί να μου πει κάποιος, ναι, αλλά εγώ έτσι θέλω, αυτό κάνω. Ναι, αλλά εγώ δεν είναι παραδοσιακό. Ναι, αλλά δείτε τη μεγάλη εικόνα. Εγώ επιμένω στη μεγάλη εικόνα τη ελληνικότητα. Μην αφήνουμε να παρισπρέουν λίγο από εδώ ένα ξενόφερτο, λίγο από εκεί ένα άλλο. Γιατί αυτό το οποίο τώρα μας φαίνεται μικρό, Παναγιώτη, και αν έχεις αδίκηση μπορείς να... Αν αυτό το οποίο σήμερα μας φαίνεται μικρό, αύριο θα γίνει μεγάλο και τρίχα τριχιά. Έχουμε κάνει... Α, και πάνω σε αυτό, χρόνια... δείτε τους Ινδιάνους, ας πούμε, να δείτε πώς με χάντρες και καθρεφτάκια, ας πούμε, αχ, μπορείς να καταργήσεις, να λιώσεις
την ταυτότητα και τελικά και την ύπαρξη ενός έθνους, ενός λαού, ενός τόπου. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχουμε κάνει τα 10 χρόνια που κάνουμε ραδιοφωνό αρκετές εκπομπές στο τι είναι παράδοση. Τηλεόραση. Πλουτική. Στο τηλεοπτικό. Γιατί μας βλέπουν κιόλας, δεν μας ακούν μόνο. Στο τι είναι παράδοση, τι είναι παραδοσιακό, τι είναι παραδοσιακή μουσική. Έχουμε αφιερώσει πολλές ώρες με αρκετούς καλεσμένους. Θα πω ότι ο καθαρός ήχος, αυτός που βγαίνει από την καρδιά ενός ανθρώπου που είτε ήταν στα βουνά του Εψίλου Πόντου, είτε ήταν στα βουνά της Μακεδονίας, είτε ήταν στα νησιά μας. Στους βράχους του Αιγαίου. Γράφοντας κάτι που έβγαινε από την ψυχή του και χαρακτηρίστηκε, γιατί δεν ήταν, να πω ένα παράδειγμα, δεν ήταν του Κωνσταντινίδη, αλλά ήταν κάτι που το ακούμε σαν διαχρονικό, χωρίς να ξέρουμε ποιος το... Το γνωστή του, το μουσικό. Και το αποδεχόμαστε. Μπορεί κάποιος να λέει, θέλω να κάνω μια δεύτερη εκτέλεση. Όπα. Μην το πειράζεις. Έτσι. Αυτό είναι το παραδοσιακό. Και τώρα, μπορείς να πω κάτι. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε, τα τελευταία δεκαετία, και θέλω να πω 2-3 πραγματάκια και για τη νεολαία μας. Ναι. Ότι θέλοντας λίγο να ενισχύσουμε τον ήχο, όταν έχουμε μεγάλες υπαίθριες εκδηλώσεις, η λύρα, το λαούτο ενισχύεται με το... μιλάω γενικά για τα γενικά. Το βιολί ενισχύονται με... δίνοντας μια... Με ενισχυτή. Ναι, αυτό είναι διαφορετικό. Αλλά αυτό είναι όμως άλλο, έτσι. Μισό λεπτό. Αυτό άρχισε να υπάρχει ένα σκεπτικό σαν νέα πρόταση, θέλετε, να μπουν και άλλα όργανα, περισσότερο... Για να εμπλουτιστεί ο ήχος. Ναι, μου είπανε για να γίνει, λέει, πιο γεμάτος, κάπως έτσι. Πιο γεμάτος. Έχουμε επιρροές, όπως αναφέραμε, από την Ευρώπη, στο θέμα της, της ενδυμασίας που συζήτησαν πριν. Έχουμε όμως, τα τελευταία χρόνια, από τη δεκαετία του 70, του 60, φάνηκε από την 70 και μετά, μια τέτοια τάση να πειράζουμε λίγο ή να ενισχύουμε τον ήχο. Έχοντας κάνει συζητήσεις, θα έλεγα σχεδόν από όλη την Ελλάδα, από αυτό το βήμα. Και όχι μόνο, γιατί ξέρουμε ότι και off camera, ο Παναγιώτης Κωνσταντινίδης είναι... από τους αγωνιστές για την παράδοση, για την ελληνικότητα. Έλα, τα ξέρουμε τώρα. Σε ξέρουμε πια. Και ξέραμε και πριν, το είδαμε και το λοιπόν, βλέπουμε και με επικείμενες συνεργασίες και με όλα αυτά. Υπάρχουν αυτές οι δύο απόψεις. Ναι. Σεβαστές τις ακούω, αλλά θα μείνουμε, Μαρίνο μου, στο όνειρο της εμφανίσεις, πάμε με τον άριστο. Έτσι, ναι. Να μην υπάρχει υπερβολή. Ναι, στο μέτρο άριστον θα μείνουμε, γιατί έτσι είναι. Τώρα, κοίτα, και στην αριστοτελική μεσότητα. Δηλαδή, θέλω να απαντήσω στη Μαρίνα. Με τον κύριο Λιβάνη. Θέλω να απαντήσω στη Μαρίνα πριν. Ως προς τα ήθη έθιμα, την ποντιακή διάλεκτο και τα τραγούδια. Άργησα, αλλά έμαθα λίγο την ποντιακή διάλεκτο μέσα από τα τραγούδια. Διάλεκτος είναι και μεγάλος, οπότε σωστά, ποντιακή διάλεκτο. Και αργότερα άρχισαν να γίνονται σεμινάρια. Δεν πειράζει, σε μια ζωντανή εκπομπή αυτά συμβαίνουν, γιατί και μας βλέπουν και μας στέλνουν και... εντάξει, άλλη μόνο. Έχει περάσει και η ώρα. Αργήσαμε να αρχίσουμε, οπότε... Δεν θα κλείσουμε τώρα, γιατί θα κλείσουμε απότομα. Θα πούμε κάποια πράγματα. Δεν θα κλείσουμε απότομα, αλλά θα το πάμε μετά. Λοιπόν, έχει βοηθήσει όλο αυτό τους νέους να έρθουν σε επαφή με τις ρίζες. Έχουμε πάνω από 400 σωματεία πανελλαδικά. Τα οποία βοηθάνε
σε αυτό το κομμάτι. Για να μην χαθεί. Στο να μην χαθεί. Διότι εμείς χάσαμε πατρίδα. Ναι. Μην χάσει την γλώσσα, μην χάσει και όλα. Και προσπαθούμε τέτοια. Με αυτόν τον τρόπο να κρατάμε τη μνήμη ζωντανή. Έτσι. Επομένως, εσύ δηλαδή λες ότι το να επιτρέψουμε... Και να πω και μία διαφήμιση, θέλω να την για, πω. Ναι, πες το. Αλλά θέλω να το πω. Ναι, πες το. Καλούμε και προσκαλούμε η Ένωση Ποντίων Νέας Μύρνης, στο ετήσιο Γλέντι, το Σάββατο στις 11 Ιουνίου. Αύριο. 11 Ιουνίου. Σάββατο. 11 Ιουνίου. Ιουνίου. 17 Ιουνίου, συγγνώμη. Γιατί αύριο είναι 17 Ιουνίου, στο κλειστό γυμναστήριο του Αγίου Δημητρίου. Θεομήτωρος και 72 Θεομήτωρος και Καλαμάκη. Μεγάλο γλέντι Ποντιακό. Με έτσι καλλιτέχνες. Έχει και για τους φίλους, γιατί να έρθω να απαντήσω, ναι. Θα έχει και λαϊκό και νησιώτικο πρόγραμμα. Πολύ ωραία. Να πάμε, να συμπορούμε και όποιο, όπως επίσης και στην εκδήλωση του στη Σύγχορου. Στις 16 Ιουνίου, Παρασκευή, στο θέατρο εμείς δεν μπορέσουμε να είμαστε. Είναι στο θέατρο Μέλη Αρώνη. Πέρυσι είχαμε συμπράξει. Είναι η δασκάλα μας η Δομήνικη Κουκούρη, η οποία συνεργάστηκε με το Στη Σύγχορο και πέρυσι είχαμε βρεθεί και εμείς. Θέλω να δώσω όλη την ιστορικότητα αλλά και τη διασύνδεση. Ναι. Είναι ότι υπήρχε το ελληνικό στοιχείο, ακόμη υπάρχει και μιλάνε κάποιοι την ποντιακή διάλεκτο, την τουρκική γλώσσα, αλλά και λοιπόν μιλάνε... Υπάρχουν ακόμη Έλληνες που μένουν εκεί, έτσι. Αλλά έχουν την τουρκική υπηκότητα και κρύπτονται. Έχουν πάει Έλληνες αναζητώντας τις ρίζες τους και τα σπίτια τους και όταν αναρωτιούνται εσύ που ξέρεις, γιατί πώς μιλάς τη γλώσσα μου, λέει «Rooms», δηλαδή «Ρωμιός». Ναι. Και ακούνε την ποντιακή διάλεκτο, παραξενεύονται οι κάτοικοι, μα λέει «Οι γονείς μου μιλάνε αυτή τη διάλεκτο» και νιώθει μια ανατροχή. Να ρωτήσω κάτι, στις πόλεις του Πόντου, αυτοί που μένουν τώρα είναι κάποιοι που γυρίσαν πίσω, κάποιοι που δεν φύγανε. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι δεν φύγανε, κάποιοι που κρυφτήκανε και μετά όταν γυρίσαν τα πράγματα ξανακατεβήκανε από τα βουνά. Εξισλαμιστήκανε αναγκαστικά, είναι αυτό που αναφέραμε χρόνια πίσω. Πριν εξισλαμιστήκανε, αλλά είναι κρυπτοχριστιανοί και κραμμύρανε. Και φοβούνται κάποιοι φοβούνται να δηλωθούν. Εντάξει. Και έχουν γυρίσει πολύ. Είναι ένα, δεν είναι αστείο το να φοράμε την μπλούζα του Κεμάλ και να μην ζητάμε συγγνώμη για την κυρία Γερμανού. Ό,τι και να σημαίνει αυτό ήταν χιούμορ, ήταν κακόγουστο αστείο. Δεν το ξέρω. Ήτανε επίσης ανιστόρητη και ο συνεργάτης της και η ίδια και λυπάμαι πάρα πολύ διότι την είχα σε εκτίμηση, έχει ένα επίπεδο και μιλάω από τη θέση του γραμματέα της Ένωσης Ταχτών Ηλεκτρονικού Τύπου. Κυρία Γερμανού, λυπάμαι πάρα πολύ, διότι δεν είναι πλάκα, δεν κάνουμε πλάκα, ούτε λογοπαίγνιο με ένα τραγούδι, αλλά μιλάμε για την ιστορία ενός έθνους και πολύ δε περισσότερο κοντά στην περίοδο που μαρτύρησε το έθνος. Είναι το φιλοπαίγμονες εν ουπεκτής. Συγγνώμη, δεν ξέρω. Και ένα άλλο ατόπιμα του κυρίου Φίλη όταν λέει ότι μπορούμε να δεχτούμε ότι υπάρχει τουρκική μειονότητα. Λοιπόν, ναι, τώρα εδώ, κοίτα τώρα. Επειδή έχω ζήσει στον Ομοροδόπης, έχω ζήσει στην Κομωτινή αρκετό χρόνο τη ζωή μου ως φοιτήτρια. Εδώ ερχόμαστε και λέμε ποιος ρίχνει την καρδάρα και βγάζουμε τα μάτια μας μόνοι. Πραγματικά, τότε ένιωθα, το είδες και εσύ, σαν να ήμουνα αλλού. Πραγματικά, δηλαδή δεν μπορεί... Δεν μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να δένουν το βήμα μέσα στο κοινοβούλιο και να λένε ότι ήταν εκδρομή οι Έλληνες
στη Σμύρνη. Όχι, συνοστισμός, λέγει συνοστισμός. Το ιαπωνικό καράβι να σώνει 830 ψυχές. Το μοναδικό καράβι που έκανε κίνηση. Όχι, και τα αμερικανικά. Το έχει ανοίξει. Λοιπόν, το τσένι. Να πω τώρα κάτι. Εσείς πήρατε στο 22, θα σας πάρουμε. Πριν πάμε εκεί, έλεγα ότι δεν είναι δυνατόν να εθελοτυφλούμε και να αγνοούμε την πραγματικότητα η οποία υπάρχει στο νομό Ροδόπης. Πρέπει να το δούμε. Αν με ρωτάτε εμένα τι έχω βιώσει, θα σας πω ότι εκεί πολλοί αισθάνονται από τους Έλληνες μουσουλμάνους, να τους πω έτσι, οι ίδιοι αισθάνονται Τούρκοι. Ναι. Και μου είχαν πει και κάτι και το καταθέτω αυτό ως προσωπική, έτσι, δική μου μαρτυρία, εμπειρία προσωπική. Όταν πήγα τότε το μακρινό 1986 ως φοιτήτρια, πρωτετή στην και είπα, μα γιατί εδώ είναι πολύ ευγενική, είχα πει σε κάποιον Έλληνα. Τέλος πάντων, είπα ότι Έλληνα χριστιανό, του λέω, μα γιατί, ας πούμε, να, ότι ευγενικά μου φερθήκανε, πήγα να αγοράσω κάτι κοσμών και αυτά, και καλά μου λέει, την επόμενη φορά που θα μπει σε ένα τέτοιο μαγαζί, τέλος πάντων, εκεί, κάνω τη φεύγεις και γίνει απότομα πίσω. Το κεφάλι. Το κεφάλι, κάνε έτσι, να δεις. Λέγεται, κάνω. Και πήγα με την τότε, τέλος πάντων, συγκατοικό μου, κάναμε κάτι και ψωνίσαμε και όλες, αγοράσαμε κάτι και πάμε να φύγουμε. Γυρνάμε πίσω, να το πω, μας φασκένουν, μας μουτζούν, να το πω και μας κάνουν όλοι διάφορα. Λοιπόν, δεν τολμήσαμε να το ξανακάνω. Δεν λέω ότι δεν υπήρχαν και δεν υπάρχουν, δεν θέλω να γίνω τελείως έτσι απόλυτη, να μην είμαι απόλυτη και να πω ότι είναι μόνο αυτό, μανιχαϊστικά άσπρο μαύρο, όχι. Γιατί υπήρξαν εκεί και άνθρωποι πάρα πολύ ευγενικοί, με τους οποίους έχω πάρα πολύ καλές σχέσεις, αλλά πάρα πολλοί όμως εκεί, ωστόσο, νιώθουν αυτό το οποίο... Εγώ θα σου πω το άλλο. Οκ, συμφωνώ ότι αυτοί που είναι εκεί νιώθουν Τούρκοι. Μα τη μεγαλύτερη ζημιά την κάνουν οι Έλληνες στους Έλληνες. Όταν φύγαν από τη Μικρά Ασία οι πρόσφυγες το 22 και ήρθαν εδώ πέρα και τους αντιμετωπίζαν σαν μοιάσματα. Φύγε και με τους πόλους. Και φεύγω από το 22 και πάω στο 63-64 προσωπική. Συγγνώμη, τουρκοσπορίτες, ξενόφερτη και αυτά. Με προσωπική εμπειρία. Γιατί συγγνώμη, λίγο. Και όλο μας το πρόβλημα ήταν ποιος θα καταλάβει τις θέσεις στο δημόσιο. Συγγνώμη, Μαρίνα, ένα λεπτό και θα φτάσει, γιατί δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Και όλο το πρόβλημα ήταν ποιος θα καταλάβει τις θέσεις στο δημόσιο. Και στη διάρκεια. Λίγο εκεί με τα επαναστατικά και μετά, ότι ήρθαν αυτοί να πάρουν τις δουλειές μας. Και φτάνουμε λοιπόν στην περίοδο την οποία λες εσύ. Εγώ ήθελα να πω ότι μπορεί να, μιλάμε για, μπορεί να μιλάμε για 100 χρόνια πριν, για το 22 και το 19, όμως και για την πρώτη πρόσφατη ιστορία που είναι 63, που έχουμε εκμοντερνιστεί, έχουμε εξελιχθεί, έχουμε εκπολιτιστεί, έχει περάσει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Έρχονται οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης και τους λένε τους τουρκόσπορους, τους λένε Τούρκους, και αντί να τους αγκαλιάσουν το 65, το 63, πρόσφατα, είναι 50 χρόνια, δεν μιλάμε για έναν αιώνα πριν, συμπεριφερόμαστε με τον ίδιο ελληνικό τρόπο. Οπότε, άρα τι ψάχνουμε για τους Τούρκους. Μιλάμε για παθογένειες. Εμείς θέμε. Εμείς τα κάνουμε. Δεν υποστηρίξαμε τα παιδιά μας. Ναι. Δεν υποστηρίξαμε τα αδέρφια μας, τους Έλληνες. Είναι μεγάλη συζήτηση αυτή. Δεν εξαντλείται. Ναι, όχι, δεν εξαντλείται. Και οι Έλληνες και της Κωνσταντινούπολης και της Μικρασίας και του Πόντου μιλάνε την Ελλάδα και δακρύζουν και πονάνε. Την πονάνε, μπορώ να σου πω και πιο πολύ από εμάς. Στην αρχή είπα εγώ κάτι για Ρωσοπόντιους. Επίσης, όσοι θέλουν να κάνουν την έρευνά τους, υπάρχουν πλέον αρκετά ψηφιοποιημένα στο YouTube, αλλά και σε άλλες πλατφόρμες. Να απαντήσω στη Μαρίνα ότι αν κάποιος φίλος της εκπομπής θέλει να φτιάξει το δικό του δημιουργικό δέντρο, υπάρχει η εφαρμογή το MyHeritage. Είτε αρχικά δωρεάν, είτε δίνουν μια συνδρομή, έτσι ώστε να χτίσει με το δικό του τρόπο το γενολογικό του δέντρο. Α, πάρα πολύ, πολύ ωραίο αυτό. Θα ήθελα όμως κάπου εδώ να κλείσουμε. Να κλείσουμε, γιατί πέρασε η ώρα. Γιατί μιλήσαμε για τις παθογένειες και να πούμε και για τον διχασμό, γιατί σας σήμερα το 1916 πάλι σύμμαχοι εδώ μας... παρεμβαίνουν, να αποκλείσουν το στρατό λόγω της διένεξης, έτσι, βασιλιάς από τη μια, η Ελλάδα χωρισμένη στα δύο, Βενιζέλος από την άλλη κτλ. Και βέβαια και το 35, να μην το ξεχάσω αυτό, το
1935, 9 Ιουνίου, γίνονται οι εκλογές στις οποίες δεν συμμετέχουν οι φιλελεύθεροι, το κόμμα των φιλελευθέρων. Είμαστε στο τέλος της τρίτης και ίσως βιαιότερης φάσης, η οποία ακολούθησε τη μικρασιατική καταστροφή, με αλλεπάλληλα έτσι, κινήματα από τον πλαστήρα μέχρι τον κονδύλι. Και να λοιπόν, έτσι, πώς, και ο Βενιζέλος εμπλέκεται σε αυτό, δεν το συζητώ, και κοίτα λοιπόν πώς είναι στις παθογένειές μας αυτό. Βία, μπήκε πάλι βία στη δημόσια ζωή, στην πολιτική, στο στρατό. Αυτό ότι χάνουμε μόνοι μας το μέτρο, χάνουμε, μάλλον πώς τη λένε, πυροβολούμε τα πόδια μας, ναι, και αυτοϋπονομευόμαστε. Λοιπόν, τέλος πάντων, εδώ. Είναι μεγάλη κουβέντα. Ναι, πρέπει να κάνουμε δύο εκπομπές, θα σε ξαναφέρουμε. Δεν έχουμε τελειώσει. Πρέπει να πούμε για τους πόντιους. Εγώ θα κρατήσω όμως και σήμερα. Θα δώσω το αισιόδοξο μήνυμα ότι οι νέοι προσπαθούν, ψάχνουν για την παράδοση, ψάχνουν για την ιστορία τους, κάνουν μεγάλο, ναι, μεγάλο έργο τα ποντιακά σωματεία, ναι, ναι, και τα, ναι, μικρασιατικά σωματεία, ναι, πολύ, αλλά γενικότερα έχοντας μιλήσει ανά την Ελλάδα και έχοντας κάνει από αυτό το βήμα ένα ταξίδι δύο φορές στην Ελλάδα γνωρίζοντας ωραίους ανθρώπους, μπορώ να πω ότι ο λαϊκός πολιτισμός, γιατί το αναφέρω της άλλης σας εκπομπή, πρέπει να, να δοθεί μεγαλύτερη βαρύτητα από την ελληνική πολιτεία, ασχέτως κυβερνήσεων. Να ακριβώς, μα βέβαια αυτό δεν είναι. Γιατί ο λαϊκός πολιτισμός μαζί με την άλλη ναυαρχίδα μας, που είναι ο τουρισμός, είναι αλληλένδετα, και μην ξεχνάμε ότι έρχονται οι ξένοι επισκέπτες για ταξίδια πλέον εμπειρίας, ναι, που περιλαμβάνουν μέσα τα λαϊκά πανηγύρια, τα λαϊκά δρόμενα, όλα αυτά, ναι, βέβαια. Τα λαϊκά δρόμενα. Αν εμείς τα παρσιώνουμε, τότε ή τα υπονομεύουμε, ή τα αλλοιώνουμε, γιατί αυτό έτσι το είπε, ναι, τι θα νομίσουμε τώρα. Ακριβώς. Λοιπόν, περίμενε. Ναι, ένα λεπτό. Και είναι αυτό το οποίο ήθελα να πω και εύχομαι αυτό να γίνει και στο, και στη Φωλιοδόντρο, γιατί εμείς αυτό προσπαθούμε να κρατήσουμε καθαρά, καθαρό το κομμάτι της παράδοσής μας, να το αναδείξουμε, να το προβάλλουμε, είναι το ζητούμενο. Και καλό και την νεολαία του νησιού μας, και όχι μόνο, και των Κυκλάδων γενικότερα, να είναι λίγο πιο αυστηρή και πιο επιλεκτική και πιο προσεκτική στο τι χορεύουν, τι τραγουδάνε, τι προβάλλουν. Προφανώς και βέβαια και αλίμονο που δεν θα ήταν άλλωστε έτσι, έχουμε το δικαίωμα να χορέψουμε πιο ελεύθερα όπως θέλουμε, αλλά στο κομμάτι της παράδοσης ας γίνουμε λίγο πιο αυστηροί. Γιατί ξέρεις αυτό λίγο στις Κυκλάδες, όχι όλες, σε αρκετά νησιά όμως των Κυκλάδων, έχει αμυλυνθεί. Δεν είμαστε όσο προσεκτικοί θα έπρεπε. Δεν είμαστε. Ναι, δεν είμαστε. Συγγνώμη τώρα, έτσι, για να μην μαλώνουμε τους νέους. Δεν τους μαλώνουν τους νέους, γιατί όχι, είναι και ποιοι τους διδάσκουν αυτό, και αν αυτοί που τους διδάσκουν ξέρουν. Ακριβώς. Και να ξέρουν, πού θα απευθυνθούν για να διδαχθούν. Να το, ακριβώς. Το ότι ήμουν κάποτε πρωτοχορευτής σημαίνει ότι μπορεί να γίνει και καλός δάσκαλος. Ναι, αλλά και εγώ που, αλλά και εγώ που είμαι η μαθήτρια πρέπει να ξέρω σε ποιον δάσκαλο θα απευθυνθώ. Στον Παναγιώτη που ξέρει τα καλά ποντιακά ή στη Φωτεινή που ξέρει περίπου. Σε έναν τόπο. Αλλά αυτό το οποίο λέει είναι πολύ σημαντικό. Το ότι, ναι, χορεύω καλά. Δεν πάει να πει μπορώ να γίνω δάσκαλος. Ή και αν μπορώ να διδάξω διεκπαιρεωτικά, δεν σημαίνει ότι έχω και τις γνώσεις για να το στοιχειοθετήσω αυτό, να το πλαισιώσω. Άρα, μήπως δεν φτάνω μόνο εγώ η οποία χορεύω καλά. Και πρέπει να έχω από δίπλα και τη αυτό, Μαρίνα, η οποία γνωρίζει καλά και άλλα πράγματα. Αυτό, και ιδανικά εξίσουση, να βρούμε ανθρώπους οι οποίοι να τα κάνουν και τα δύο, λέω εγώ τώρα. Η εξίσουση συνεχίζεται με τη λέξη εκπαίδευση. Συνεχίζει εκπαίδευση. Έτσι, έτσι, έτσι. Λοιπόν, θα καληνυχτήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ φίλες και φίλοι που μας παρακολουθήσατε. Εμείς θα είμαστε εδώ και την άλλη Παρασκευή. Ελπίζουμε να είστε μαζί μας. Καλό σας βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο. Καληνύχτα, Παναγιώτη, ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για όλα όσα κάναμε και όσα θα κάνουμε. Να είσαι καλά. Ο λόγος για τελική αποφώνηση στον Παναγιώτη.
Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εγώ περιμένω να μιλήσουμε και για την προβολή και την τουριστική ανάπτυξη της Φολεγάνδρου. Μα αυτό θα είναι σε επόμενη εκπομπή. Και... σε δική σου εκπομπή θα έρθουμε εμείς. Ό,τι θέλει όμως. Θα έρθει σε εμάς εκείνος, για άλλο πράγμα. Ναι, και για όσα ωραία θα κάνουμε και σε επίπεδο δράσεων διασκεδαστικών, αρκεί να είμαστε καλά. Ναι. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.